Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Πόντιεστρα 19-19. Σήμερα τεράστια χαρά. Αλέξανδρος Καψκαβάδης. Και τιμή, και τιμή. Έλα, Καραβολή. Ο οποίος ήταν. Καταρχάς να πούμε για τον πολύ κόσμο ότι είναι μουσικός, είναι πολλά πράγματα, θα πούμε και μετά. Πολλά πράγματα είστε. Να τα πούμε όλα. Όχι. Τώρα, συγγνώμη στον πληθυντικό θα μιλάς τώρα. Όχι, εντάξει, θα το δουλέψω. Θα μου φεύγει κανένας πληθυντικός. Με συγχωρήστε. Είναι και δάσκαλός μας. Καθηγητής μας. Στο πανεπιστήμιο. Και να πιαστούμε λίγο από εκεί. Καλώς μας ήρθατε. Καλώς ήρθα. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Καλώς σας βρήκαμε. Ξέρετε εσείς που σας αγαπάω, να μάθει και ο κόσμος ότι σας αγαπάω πάρα πολύ. Και εμείς το ίδιο. Και έρχομαι με πάρα πολύ χαρά να μιλήσουμε για ό,τι θέλετε. Θα σας στριμώξουμε όπως λέει συνήθως. Ναι, είμαι βέβαιος. Θα περάσεις από το κόσκινο το καθιερωμένο που τους περνάμε όλους. Στο τέλος όλοι βέβαια φεύγουν χαρούμενοι. Οπότε... Εγώ έχω έρθει χαρούμενος, τώρα φαντάζομαι θα ύπταμε, θα φύγω πετώντας από εδώ. Ωραία. Τι θα έλεγες για το πανεπιστήμιο? Εγώ λέω θα πούμε διάφορα πράγματα. Μιας που και το πανεπιστήμιο είναι ο κοινός κρίκος και που γνωριστήκαμε, πώς έχει αλλάξει η αντίληψη και στη διδασκαλία και στη μουσική από τότε που μπήκε στη ζωή σου. Καταρχάς να πούμε ότι αυτό συμβαίνει τα τελευταία 3 χρόνια. Εγώ ήμουνα για 12 χρόνια στην πρωτοβάθμια. Πριν προκύψει η μετάταξή μου στο πανεπιστήμιο, δεν ήταν όνειρο ζωής. Ήταν κάτι το οποίο προέκυψε από τα πράγματα. Βέβαια, εγώ είχα κάνει ένα διδακτορικό το 2015, αλλά έκανα ένα διδακτορικό το οποίο ως διδακτορικό με δυσκόλεψε, αλλά επειδή είχε χαρακτήρα αυτοαναφορικό και πάρα πολύ, πώς να το πω, ψυχαναλυτικό, ήταν μια ευχάριστη διαδικασία. Έκανα λοιπόν, ας πούμε, το διδακτορικό μου το 2015 με θέματα μουσικά σχολεία για τη μουσική εκπαίδευση μέσα από το πρίσμα βέβαια της εθνομουσικολογίας και το είχα και υπήρχε εκεί, ας πούμε, και ήμουνα καθηγητής μουσικής, δάσκαλος μουσικής, ας πούμε, στην πρωτοβάθμια από το 2009 μέχρι και το 2021 και μουσικός. Άρα δεν ήταν καθόλου στα πλάνα. Δεν ήταν στα πλάνα ζωής, όχι. Αλλά όταν προέκυψε η πρόταση, άρχισα να σκέφτομαι ότι όλο και πιο ζεστά, έκανα τα χαρτιά μου και εντάξει, δεν το έχω μετανιώσει σε καμία περίπτωση. Η πρόταση πώς προέκυψε? Η πρόταση προέκυψε διότι, όπως και εσείς το ξέρετε πάρα πολύ καλά και καλό είναι και ο κόσμος να το ακούσει, επειδή το τμήμα αλλάζει φυσιογνωμία σιγά σιγά, δηλαδή γίνεται λίγο πιο μουσικό από ό,τι ήταν μέχρι και τις μέρες που φοιτήσες και εσύ, όπως και εσύ. Χρειάζονταν άνθρωποι σαν εμένα, όχι για τη θεωρητική τους κατάρτιση, αλλά περισσότερο για την πρακτική τους πείρα. Ότι είμαι ένας άνθρωπος της μουσικής ενεργός και θεωρούσαν οι συνάδελφοι ότι θα βοηθούσα. Ελπίζω να βοηθάω. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε πάρα πολύ δρόμο και έχει και πάρα πολύ δουλειά. Δηλαδή η διαφορά από την προηγούμενη μου δουλειά είναι αυτό ακριβώς, οι πάρα πολλές εργατόρες. Εσύ τώρα στο πανεπιστήμιο ασχολείσαι αμιγώς με τον τομέα της εθνομουσικολογίας. Ναι, είμαι εθνομουσικολόγος. Έχουμε ένα πολύ πλούσιο εθνομουσικολογικό τομέα. Νομίζω τον πλουσιότερο στην Ελλάδα, μην σου πω και πολλές φορές της Ευρώπης. Επειδή εγώ δεν γνωρίζω, ήταν έτσι και πιο παλιά. Τόσο πλούσιος. Εσύ πέρασες και από το μουσικό. Εγώ πέρασα σαν φοιτητής. Ναι, βεβαίως. Το 1998 μπήκα. Ορκίστηκα. Δεν ήταν τότε με κατευθύνσεις. Τότε δεν είχε κατευθύνσεις, όχι. Τότε υπήρχαν. Εγώ πρόλαβα τον Μακαρίτη, τον Γιώργο τον Αμαριανάκη, ως επικεφαλής της εθνομουσικολογίας και ήταν παρόντες. Δίδασκαν τότε ο Λάμπρος Λιάβας που είναι ακόμα και ο συνταξιοδοτητής προσφάτως ο Παύλος Ζουκάβουρας, πιο ανθρωπολόγος, άλλη σκοπιά. Ναι. Και επίσης έκαναν μαθήματα και 2 διδακτορικές φοιτητρίες του Αμαριανάκη. Μας έκαναν αυτοί οι 5 μας έκαναν μάθημα. Αργότερα ήρθαν κάποιοι τωρινοί συνάδελφοι, τους οποίους εγώ δεν τους πρόλαβα να με διδάξουν. Νομίζω και η Ρένα Λουτζάκη ήταν θεωρητικά, αλλά τότε έλειπε εκείνη την περίοδο και εμένα η Ρένα Λουτζάκη δεν μου έκανε μάθημα στο προπτυχιακό. Με τους γνώρισα μετά, όταν έγινε το πρώτο μεταπτυχιακό πρόγραμμα το 2007, σε συνεργασία με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, λεγόταν μουσική, κουλτούρα, επικοινωνία, ανθρωπολογικές
και κοινωνιολογικές προσεγγίσεις της μουσικής, κάτι τέτοιο. Σε σχέση με Μουσική, τότε... όχι κόμμα, μουσική κουλτούρα, κόμμα επικοινωνία. Μουσική κουλτούρα, κόμμα επικοινωνία. Ανθρωπολογικές και κοινωνιολογικές προσεγγίσεις της μουσικής. Και ήταν το πρώτο μεταπτυχιακό που οργάνωσε το τμήμα ποτέ. Εκεί έμαθα να γράφω εγώ. Ναι. Δηλαδή, καταλαβαίνω πια ότι το ΜΙΣ είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι μια εξέλιξη φοβερή για το τμήμα. Ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα όταν ήμουν εγώ φοιτητής. Αυτό θα σε ρωτήσω τώρα. Τι έχει αλλάξει σε σχέση με τότε? Τα πάντα. Τα πάντα, Τα πάντα, ναι. Τότε έπρεπε να τελειώσεις 48 μαθήματα, ας πούμε, για να πάρεις πτυχίο. Δεν είχε πτυχιακή. Η πτυχιακή καταρχάς είναι μεγάλη αλλαγή. Ναι, Μόνο της είναι στα διαφορά τεράστια. Επίσης δεν υπήρχαν οι τομείς, δηλαδή πάνω κάτω όλα τα έτη, τα ακαδημαϊκά, κάποια μαθήματα τα κάναμε. Εγώ τώρα προχθές είχαμε μια συναυλία με το Πόλης και ήρθαν κάποια παιδιά από το πανεπιστήμιο τυχαία να δούμε τη συναυλία και γνωριστήκαμε κάτω και δεν με ήξερε κανένα. Και έλεγε εσείς πού δουλεύετε? Λέω στο πανεπιστήμιο. Πού σου μας? Λέω και εσείς είστε φοιτητές, ναι. Τι διδάσκετε? Και σκεφτόμουν ότι κοίτα να δεις, είμαστε στο ίδιο τμήμα και δεν γνωριζόμαστε ούτε εξόψεως, ας πούμε. Εξόψεως, ναι. Και μόνο αυτό συνιστά τεράστια διαφορά. Ναι. Να πω όμως ότι και πριν αλλάξει τη φυσιογνωμία το τμήμα, που ξαναλλάζει, ας πούμε, περνάμε σε τρίτο επίπεδο, εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανος για τις σπουδές μου. Δηλαδή, τότε καταρχάς δεν υπήρχε η επιλογή. Δηλαδή, αν ήθελες να μείνεις στην Ελλάδα, να σπουδάσεις σε επίπεδο πανεπιστημιακό κάτι που είχε σε σχέση με τη μουσική, θα σπούδαζες μουσικολογία. Υπήρχε η Αθήνα, δεν υπήρχε η Άρτα ακόμα, υπήρχε το Απιθύτα στη Θεσσαλονίκη, που είναι και το πρώτο νομίζω τμήμα μουσικών σπουδών, και υπήρχε της Κέρκυρας και ιδρύθηκε για πρώτη χρονιά το 1998 το τμήμα του ΠΑΜΑΚ, το Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης, το οποίο ακόμα δεν είχε διαμορφώσει τη σημερινή ταυτότητα. Εγώ πέρασα στην Αθήνα, αυτή ήταν η πραγματικότητα. Δεν είχαμε. Πώς και δεν ήθελες να πας Κέρκυρα? Να πούμε ότι ο Αλέξανδρος είναι από την Κέρκυρα η καταγωγή του. Είμαι η καταγωγή μου, δεν είμαι. Εγώ είμαι γεννημένος στην Αθήνα. Δεν έχω χάσει μισή ώρα μουσικής από τη ζωή μου, ας πούμε. Έπαιζα μουσική πάντα. Ναι. Στην Αθήνα θα μείνεις για να παίξεις μουσική. Τι να κάνουμε. Ναι. Είναι ακόμα δυστυχώς τα πράγματα είναι έτσι. Είναι... Το κέντρο είναι η Αθήνα. Και το καταλαβαίνω γνωρίζοντας Θεσσαλονικής. Που σου περιγράφουν και λέω τι ήρθες εδώ πέρα, αφού είσαι από τη Θεσσαλονίκη. Σου λέει μα Θεσσαλονίκη. Δεν έχει καμία σχέση η κίνηση που υπάρχει εδώ. Αθήνα, καταρχάς, εγώ είμαι και ζωγραφιώτης, οπότε πήγαινα με τα πόδια στη σχολή. Κάτι έχασα, κάτι κέρδισα. Αυτό το οποίο κέρδισα σίγουρα στις σπουδές είναι ότι έγινα πολύ καλύτερος μουσικός και το λέω, δεν τρέπομαι να το πω, μέσα από τις μουσικολογικές σπουδές. Ναι. Και βεβαίως η μεγάλη αποκάλυψη, και φαίνεται και από αυτό που κάνω τώρα στη ζωή μου, είναι η εθνομουσικολογία. Δηλαδή η εθνομουσικολογία μου άλλαξε το είναι, την ύπαρξη. Δεν ξέρω, δεν έχουμε χρόνο να σας τα αναλύσω όλα μαζί. Η εθνομουσικολογία ως παιδί της πολιτισμικής ανθρωπολογίας. Δηλαδή, το πιο βασικό, νομίζω, κέρδος που είχα από όλη αυτή την ιστορία είναι ότι νομίζω ότι αυτό το μαθαίνεις σε όλη τη ζωή, αλλά ξεκίνησα να μαθαίνω να αυτοπροσδιορίζομαι, να ξέρω δηλαδή τι κάνω, που ανήκω, γιατί το κάνω αυτό το οποίο κάνω. Άρχισα να σέβομαι πράγματα που παλιότερα οι δάσκαλοι μου με είχαν μάθει να μην τα σέβομαι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι σας λέω. Δηλαδή πλέον ακούς κάτι και ακόμα και αν δεν σ' αρέσει, έχεις τα εργαλεία να το δικαιολογήσεις αυτό που το ακούς και να πεις ότι εμένα δεν μ' αρέσει, αλλά μπορεί να φταίω εγώ. Μέσα από τον πολιτισμό, σε ό,τι έχει να κάνει με τον πολιτισμό. Είναι ένα κομμάτι, μια πολιτισμική διαδικασία. Ναι. Δεν μπορείς να ακούς, να θεωρείς ότι τα δικά σου τα αυτιά είναι τα πιο σωστά, ας πούμε, και ότι όλοι οι άλλοι κάνουν λάθος. Και σου λέω, υπάρχει ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ρωτάς τη μαμά σου, ας πούμε, ή τη μαμά σου ή τη μαμά μου. Και της βάζεις ένα πράγμα το οποίο θεωρείται οικουμενικά καλό. Της βάζεις ένα Μπετόβεν, ξέρω εγώ, να ακούσει. Και κάποια στιγμή μπορεί να σου πει: ρε παιδάκι μου, χαμήλωσε το λίγο αυτό το πράγμα. Αυτό το χαμήλωσέ το αυτό το πράγμα, δεν μπορείς να φανταστείς πόση αλήθεια κρύβει μέσα του. Ναι. Εγώ μπορώ να το καταλάβω γιατί μου το έχουν πει. Χαμήλωσε το αυτό το πράγμα. Χαμήλωσε το αυτό το πράγμα. Όχι γιατί. Εντάξει, δεν έχει τις γνώσεις τις δικές μας. Αλλά δεν είναι ευχάριστο από τα αυτιά
με το που γεννιέσαι. Ναι. Δηλαδή, μαθαίνεις να ακούς μια μουσική και να την αγαπάς μετά τη γέννησή σου. Καταλαβες, δεν γεννιέσαι και κάτι είναι ωραίο πάντα. Με τις μουσικές. Να πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που θα σας αρέσει ολονών. Και αφορά ποντιακά. Ήμουνα μια φορά στο αμάξι ενός παιδιού που έκανε μια έρευνα. Τέλος πάντων, να μην γίνουμε πολύ συγκεκριμένοι, και μου λέει: Άκου αυτή την ηχογράφηση. Και μου έβαλε μια ηχογράφηση από μια παρέα. Όχι, δεν ακουγόταν. Ήταν, δηλαδή, ήθελα να χτυπήσω το κεφάλι μου στον τοίχο. Δηλαδή, μουσικά δεν είχε κανένα νόημα. Ένιωθα όμως, εκεί κατάλαβα σε βάθος ότι αυτός δεν άκουγε τη μουσική που άκουγα εγώ. Αυτός μύριζε εκείνη την ώρα το χωριό. Δηλαδή, άκου αυτό. Και γι' αυτόν δεν λειτουργούσε ως διαδικασία που έχει να κάνει με το αυτί. Ναι. Λειτουργούσε ως μια διαδικασία που έχει να κάνει με τη μύτη, με τα μάτια, με το μυαλό. Ναι, θυμόταν. Με το βίωμα γενικά. Ήταν το βίωμα. Ο ήχος του έφερνε εικόνες και ήταν πολύ ευτυχισμένος. Και καταλαβαίνω ότι αυτό ισχύει τελικά σε όλες τις μουσικές. Ναι. Εδώ ισχύει με τα τραγούδια. Δηλαδή, πόσες φορές λες: Πω, τι ωραίο αυτό το τραγούδι. Και αντιλαμβάνεσαι μετά από χρόνια ότι αυτό το τραγούδι σου αρέσει γιατί το συνέδεσες με κάτι όταν το πρώτο άκουσες. Μπορεί να ήταν το πρώτο σου φιλί, μπορεί να ήταν. Τι να σου πω, ξέρω εγώ. Μια πολύ ευχάριστη ανάμενση, και αυτό το κομμάτι θα σε αρέσει πάντα μέχρι να πεθάνεις. Ωραία, σας πήρα μονότερμα. Κάτι τελευταίο θέλω εγώ για το τμήμα. Επειδή όντως είναι τώρα τα τελευταία χρόνια που έχει γίνει αυτός, ας πούμε, ο μετασχηματισμός, είναι εν τέλει καλό το ότι πηγαίνουμε και σε ένα πιο μουσικό κομμάτι από ένα καθαρά μουσικολογικό χαρακτήρα? Σε αυτή είναι μεγάλη συζήτηση, και για να μην ανοίξουμε καυγάδες μετά από ένα podcast, γιατί μπορεί να το δει και κανένας. Όχι, γιατί αυτό θέλουμε να ανοίξουμε. Να ανοίξουμε καυγάδες. Θέλει μεγάλη συζήτηση. Το θέμα είναι, πηγαίνοντας προς τη μουσική, να μην σταματήσουμε να είμαστε επιστήμονες. Ναι. Να μην σταματήσουμε να είμαστε γράμματοι άνθρωποι. Γιατί η δουλειά του πανεπιστημίου δεν είναι να σε μάθει μουσική. Είναι να σε μάθει έρευνα πώς να κάνεις. Να σε προβληματίσει, να σου ανοίξει τους ορίζοντες. Πλέον στις μέρες μας μουσική κάνεις πάντα με το δάσκαλο. Αλλά στις μέρες μας μπορείς να κάνεις και μόνος σου, με ένα tutorial, ας πούμε, στο YouTube. Αν είναι αυτό να το κάνεις στο πανεπιστήμιο, δεν ξέρω πού βρίσκεται το πανεπιστήμιο, πού είναι η ιδιαιτερότητα του πανεπιστήμιου σε αυτή τη συνθήκη. Το θέμα είναι στο πανεπιστήμιο να βγεις μορφωμένος άνθρωπος. Να μην ξεχάσεις να μιλάς, επειδή ξεκίνησες στη μουσική. Αυτό είναι πολύ βασικό. Αλλά ότι εμένα είναι όραμά μου, όχι όραμά μου, δεν το λέω, μην ακουστεί με γαλεπίβολο, θα ήθελα πάρα πολύ η γενιά η δικιά σας, αν και δεν έχουμε πολύ μεγάλη διαφορά, αλλά εν πάση περιπτώσει, η γενιά η νεότερη, θα ήθελα να είναι μουσικοί, οι οποίοι να μπορούν οι ίδιοι να μουσικολογούν, τουλάχιστον για τον εαυτό τους, και να μην έχουν ανάγκη τους μουσικολόγους. Να ξέρουν τι είναι ακριβώς αυτό που κάνουν, να ξέρουν που πατάνε και που βρίσκονται, και τελικά όλο και περισσότερη μουσική να έχουν γνώσεις μουσικολογίας. Το θεωρώ πάρα πολύ βασικό, δηλαδή. Θα επέστρεφες ποτέ πίσω στο σχολείο? Έχεις αφήσει τέτοιο παράθυρο να επιστρέψεις στη διδασκαλία? Δεν νομίζω πια. Πέρασες από δευτεροβάθμια εκπαίδευση? Από δευτεροβάθμια είχα την τύχη, πάρα πολύ μικρός στην ηλικία, πιο μικρός από... Ήμουνα 20 χρονών όταν δούλεψα πρώτη χρονιά στο μουσικό του Αλή μου. Από πρωτοβάθμια δεν έχεις... Πρωτοβάθμια δούλεψα από το 2009 στο 2021. Διορίστηκα στην πρωτοβάθμια. Αλήθεια, αυτό δεν το ξέρω. Νόμιζα μόνο πρωτοβάθμια. Απλά 20 χρονών, το 2001, ακόμα δεν είχα πάρει πτυχίο, για να καταλάβεις, αλλά τότε ήταν πιο χύμα η κατάσταση. Ναι. Και αυτό το χύμα έχει μια... Πώς να σου πω... έχει και τα καλά του. Δηλαδή ότι άνοιξε ένα καινούργιο μουσικό σχολείο. Ποιους θα πάρουμε, άρχισαν τα τηλέφωνα. Εσύ, δεν υπήρχε αυτό το τυπικό ότι έπρεπε να κάνεις τα χαρτιά σου, έπρεπε να έχεις πάρει τα πτυχία σου. Ναι. Με πήρε τηλέφωνο ένας, μου λέει: Αλέξανδρε, ετοίμασε ένα βιογραφικό, βάλε τη δισκογραφία σου, δόξα τω Θεώ είχα, ας πούμε. Παρότι 20 χρονών είχα και δισκογραφία και είχα και. Πώς το λένε, είχα κάποια πτυχία, ας πούμε, αρμονίας, δεν θυμάμαι καν αν είχα την αντίστοιξη. Είχα παρουσία, τέλος πάντων, και σε συναυλίες και όλα αυτά, και πήγα 20 χρονών και δίδαξα 2001-2002, 2002-2003, 2003-2004, τα πήγα φαντάρος, και άλλα 2 χρόνια μόλις επέστρεψα στα μουσικά σχολεία της Αθήνας. Νομίζω μόνο Πειραιά δεν πήγα.
Από το καλύτερο. Στον Πειραιά που. Στο καλύτερο. Χάρη, εσύ Πειραιά ήσουν, Άλυμο. Δεν με Πειραιά ποιος ήταν? πήγα, ναι. Ο Αλέξανδρος ήταν. Ναι. Αλέξανδρο δεν πρόλαβες, Αλέξανδρο Μπουρμίστροφ. Ήταν στον Πειραιά, δεν είναι. Αυτό είναι στον Πειραιά, δεν πήγα Πειραιά. Α, ναι, δεν πήγε. Πόντιος. Και ΤΜΕ ήταν η πρώτη μου χρονιά στο σχολείο. Ναι. Εγώ τους είχα πρώτη Δευτέρα Γυμνασίου αυτούς. Και ΤΜΕ, Σταυρουλάκη, Τζίκα, Αγάπη, Διαγγελάκη, Παπαϊωάννου, Νικολάκη, αυτούς τους είχα όλους. Που πάντα στην εκπαίδευση, όσα διδάσκεις μαθαίνεις, τα παίρνεις πίσω, ας πούμε. Φαντάσου τώρα αυτά τα παιδιά, ήταν καταπληκτικά ταλαντούχα. Δηλαδή, Ναι. Αυτό είναι και το θέμα με τα μουσικά σχολεία, ότι είναι πολλά και είναι πάρα πολύ ωραία και πάντα θα είναι ωραία αυτά τα σχολεία, αλλά χρειάζεται και πεπειραμένο προσωπικό, τουλάχιστον σε αυτό το τομέα, γιατί σκέφτομαι πόσο δύσκολο είναι να έχεις μπροστά σου ορισμένα ταλέντα, τα οποία είναι πολύ δύσκολα διαχειρίσιμα, ας πούμε. Ναι. Και ένας μουσικός των αστικών κέντρων έχει πιο πολλές πύρες, έχει πιο πολλή πείρα. Δεν ξέρω τώρα, αυτό μπορεί να ακουστεί άσχημο, το κόβουμε, αλλά το λέμε και μεταξύ μας, ας πούμε. Λοιπόν, αν θα επέστρεφα, αυτή τη στιγμή το θεωρώ αδιανόητο, αλλά ποτέ δεν ξέρεις στη ζωή. Το μόνο το οποίο κρίνω καλύτερο είναι ότι 1:04, 1:30 είχα φύγει, ας πούμε. Τώρα το πανεπιστήμιο δεν τελειώνει ποτέ. Ναι. Από το πρωί που θα ξυπνήσω, μέχρι και τώρα, δηλαδή μόλις τελειώσουμε το podcast, θα πάω σπίτι, θα απαντήσω σε κάποια mail. Θα ξυπνήσεις 5:30 ώρα το πρωί. Όχι 5:30, αλλά 7 ξέρουμε. θα ξυπνήσω. Ναι. 7 θα ξυπνήσω. Θα δω κάποια mail. Δάσκαλε, δες εδώ, αυτό είναι καλό. Αυτό, έτσι. Επειδή και εγώ είμαι πολύ πρωινός τύπος, θυμάμαι είχαμε συνομιλίες 2-3 φορές, 7 η ώρα. Ναι, όχι το πρωί. Αυτό είναι από το της δεκαετίας στα δημοτικά, γιατί 6 και 4 ξυπνάει μόνο του το ρολόι πια. Ναι. Απλά τώρα, επειδή δεν δουλεύω πρωί, μπορεί να ξανακοιμηθώ μετά. Αλλά 6 και 4 θα σηκωθώ σίγουρα, δεν υπάρχει. Ξυπνάει μόνο του. Είσαι πρωινός τύπος ή βραδινός? Πρωινός 100%. 150%. Και μη σου πω ότι το θεωρώ, μπορώ να έχω λάθος, ότι έτσι πρέπει. Είναι μάλλον και άνθρωπος φτιαγμένος για να είναι πρωινός. Ναι. Νομίζω έτσι είναι. Εγώ το βλέπω, σου λέω, και από. Όλη μου ζωή είναι γεμάτη μουσικούς και το έλεγα προχθές και σε ένα φίλο ότι πραγματικά εύχομαι να πεθάνω μουσικός. Δεν ξέρω αν φαίνεται μακάβριο αυτό που λέω, αλλά είναι έτσι. Δηλαδή και το θυμάμαι που το έλεγε ο Μακαρίτης, ο Καρατάσος, ο Σαντουρίστας, που λέει: είδες, έκανα τόσες δουλειές, αλλά τελικά πεθαίνω μουσικός. Έλεγε σε μια συνέντευξη πάρα πολύ συγκινητικό. Είδες, του λέει, τελικά πεθαίνω μουσικός και πέθανε μετά από κάνα 2 χρόνια. Τι εννοώ, ότι νιώθω πιο βολικά από ότι σε οποιαδήποτε άλλη συνθήκη στη ζωή μου. Να μιλάω με μουσικούς, γιατί έτσι έμαθα. Και ακόμα και από όλα τα είδη. Ναι. Δεν ξέρω αν μπορεί να το καταλάβει. Πιστεύω ότι το podcast το βλέπουν μουσικοί και καταλαβαίνουν τι είναι αυτό που λέω. Από αυτή λοιπόν την κοινή ζωή, όλα αυτά τα χρόνια με τους μουσικούς, έχω καταλάβει ότι αυτοί οι οποίοι ξυπνάνε το πρωί και δουλεύουν το πρωί, λειτουργούν καλύτερα. Λυπάμαι για τους άλλους, αλλά το βλέπω, το καταλαβαίνω. Είναι αλλιώς. Έχεις τη μέρα μπροστά σου. Η νύχτα, γι' αυτό είναι νύχτα. Είναι όμορφη. Και εμείς είμαστε πιο όμορφοι τη νύχτα. Όταν παίζουμε είμαστε και πιο γοητευτικοί. Κρύβει πολλά η νύχτα όμως. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά. Και όποιος με παρεξηγήσει, με παρεξηγήσει. Λοιπόν, μεταξύ άλλων, τώρα που είπα για τα σχολεία και σε ρώτησα αν θα επέστρεφες, μεταξύ άλλων να πούμε ότι εκτός από τα μουσικά που έχεις διδάξει, έχεις περάσει και μια έτσι συνθήκη ιδιαίτερη, ιδιόμορφη, καθώς πέρασες σαν δάσκαλος από... ήσουν δάσκαλος στο Ζεφύρι, αν δεν κάνω λάθος. Και στα Νολιώσια, ναι. Και στα Νολιώσια που είχε... Από το 2010 μέχρι και το 2017, δηλαδή 7 χρόνια. 7 χρόνια. Έζησα σε σχολεία, ακόμα και αμιγώς τσιγκανοσχολεία. Ελπίζω να βρω το χρόνο και την όρεξη κάποια στιγμή να ολοκληρώσω ένα βιβλίο το οποίο το ξεκίνησα στην πρώτη καραντίνα, το οποίο θα μιλάει για την εμπειρία του δασκάλου εντός του κλίματος ενός τέτοιου σχολείου. Ποια είναι η ιδιαιτερότητα? Ότι
έχεις διαρκή επαφή με το πολιτισμικό σου διαφορετικό. Η δυσκολία όμως είναι πάρα πολύ μεγάλη για το δάσκαλο και δεν έχει να κάνει, δεν φταίει ο Ρωμά ο μαθητής, φταίνουν οι συνθήκες που βάζουν το δάσκαλο να διδάσκει τον πολιτισμό του σαν να είναι ιεροκήρυκας, απόσπιτος, να διδάσκει σε ανθρώπους που δεν είμαστε σίγουροι ότι θέλουν να τον μάθουν. Ναι. Αυτή είναι η όλη δυσκολία. Αυτά δεν μπορώ να πω ότι ήταν και τα μαγικότερα χρόνια της ζωής μου. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Γνώρισα όμως ανθρώπους με τους οποίους, αν και έχουμε χαθεί τώρα, τους αγαπάω, θα τους αγαπάω για μια ζωή και το ξέρω ότι θα με αγαπάνε κι αυτοί. Γνώρισα παιδάκια τα οποία τώρα είναι ολόκληροι άντρες, θα έχουν παντρευτεί κιόλας και γυναίκες, από τα οποία πήρα πάρα πολύ αγάπη. Πήρα πάρα πολλά μαθήματα ζωής. Άλλαξα πάρα πολύ και τη μουσική μου και το πιο βασικό είναι ότι ειδικά αυτά τα παιδάκια με γιώνανε πιο σκληρά από ότι οποιοδήποτε άνθρωπος που έχω γνωρίσει στην υπόλοιπη ζωή μου. Μου εξηγούσαν δηλαδή ότι η ζωή, φίλε, δεν είναι πάνω στη σκηνή, ούτε στο στούντιο, ούτε στις συναυλίες. Η ζωή είναι πριν και μετά από αυτά. Ναι. Μιας που έχεις περάσει μέσα από εκεί και επειδή νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον να ακούμε όντως τους ανθρώπους του πεδίου, το τι διαφορετικό θα μπορούσε να κάνει, ας πούμε, η πολιτεία ή το κράτος για αυτά τα παιδιά. Αυτό το οποίο λέω τώρα εγώ είναι πάρα πολύ ουτοπικό, αλλά νομίζω ότι αφήστε τους δασκάλους να παίξουν μπάλα μόνοι τους. Πού βρίσκεται η δυσκολία? Η δυσκολία βρίσκεται ότι μια πολιτεία δεν μπορεί να δεχτεί ότι υπάρχουν σχολεία λιγότερο ή περισσότερο ίσα από όλα τα άλλα. Όμως εκεί το σχολείο δεν είναι ίσο με ένα άλλο σχολείο. Δηλαδή τα παιδιά δεν ξεκινάνε από την ίδια αφετηρία. Όταν λοιπόν πας σε ένα σχολείο που τα μισά παιδάκια δεν μιλάνε ελληνικά και εσύ τους κάνεις γερμανικά, ας πούμε. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε πόσο άστιο. Θυμάμαι και την ιστορία. Ναι, θυμάμαι μια συνάδελφο, δεν τη θυμάμαι ούτε πώς τη λέγανε. Μια νέα κοπελίτσα, ας πούμε, που ήρθε κάποια στιγμή Οκτώβριο κιόλας. Μήνα μπαίνει, εγώ ήμουνα στο γραφείο των καθηγητών με κενό. Μπαίνει πάρα πολύ χαρούμενη μέσα και μου λέει ότι καλημέρα σας, μου συστήθηκε. Λέω τι θα κάνετε Δεσποινής? Λέει γερμανικά. Μου φάνηκε τόσο αστείο το γερμανικά. Στο σχολείο αυτό, ας πούμε, που τα μισά παιδιά δεν μιλάγαμε ελληνικά, ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν συνονογιώσουν. Και έλεγα τώρα θα τους κάνει τι στα γερμανικά. Και θυμάμαι ότι εντάξει, εσείς ξέρετε ότι κάνω έτσι. Έχω ένα χιούμορ ιδιόρυθμο. Δεν το καταλαβαίνει όλος ο κόσμος. Έτσι λέω καταπληκτικά. Λέω εντάξει, γιατί και τα γερμανικά έχουν μια πειθαρχία από μόνα τους στο σχολείο. Άρα θα ταιριάξει πάρα πολύ, λέω, στο ακροατήριό σας. Και λέει, το πιστεύετε αυτό? Λέω, θα δείτε πάρα πολύ σύντομα. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ, η κοπέλα βγήκε με κλάματα την πρώτη ώρα. Ναι, γιατί πιάστηκαν δύο θηρία που ήταν 15 χρονών και στο ύψος μου, πιάστηκαν να τσακωθούν από τους λαιμούς τους. Στα γερμανικά Τι είναι το γερμανικό, ναι. Είχαν διαφωνήσει για μια λέξη, αν είναι για την προφορά στα γερμανικά. Εν πάση περιπτώσει, ήταν δύσκολα. Τι μπορώ λοιπόν εγώ να προτείνω? Να μπορούσε, αν γινόταν, ας πούμε, το κράτος να αναγνωρίσει ότι αυτά τα σχολεία δεν είναι το ίδιο με τα άλλα και να αφήσει τους δασκάλους όπου είναι εκεί πάρα πολλά χρόνια και καταθέτουν την ψυχή τους να παίξουν μπάλα όπως αυτοί νομίζουν. Και το να παίξω μπάλα τι σημαίνει? Να κάνω πιο θελκτικό το σχολείο για τα παιδιά. Και για να τα κάνω πιο θελκτικό το σχολείο δεν μπορεί να είναι 6 ώρες. Και 6 ώρες την πρώτη ώρα γλώσσα, την δεύτερη μαθηματικά, την τρίτη ηλεκτρονική πολιτική. Να τα κάνω 3 ώρες. 2 ώρες. Να είναι πιο ευχάριστο. Δεν είναι μόνο το ωράριο. Είναι και το τι κάνεις μέσα στο σχολείο. Κάντε δραστηριότητες. Περισσότερο θέατρο, περισσότερες τέχνες, περισσότερη μπάλα, περισσότερο αυτό. Ελάτε στο σχολείο, αλλά μην ενταχθείτε, ας πούμε, με το στάνιο στο πρόγραμμα των άλλων. Εγώ το πιστεύω βαθιά, εγώ που δεν ξέρω γερμανικά και έχουμε μιλήσει πολύ ώρα για τα γερμανικά, αν με βάλεις τώρα 43 χρονών στο Γκέτε από το πρωί και μου μιλάς γερμανικά από τις 8 και 4 μέχρι τη 1:30, θα αρχίζω να φωνάζω βγάλτε με από εδώ. Πραγματικά έτσι δεν είναι? Τους μιλάς σε μια γλώσσα που δεν γνωρίζουν από το πρωί μέχρι τη 1:30 κάθε μέρα. Δεν θα θέλουν να φύγουν κάποια στιγμή, ας πούμε, να το σκάσουν. Να σου πω, εσύ εκεί είδες κανένα παιδί έτσι με ιδιαίτερες ικανότητες? Στη μουσική. Και ναι, με μια κλίση στις τέχνες. Στη μουσική όχι τόσο πολύ. Στη μουσική όχι πολύ. Και έχω την αίσθηση, γιατί εκεί πέρα η γειτονιά δεν είχε και τόσους μουσικούς. Στη μουσική δεν θυμάμαι έτσι κάτι τόσο πολύ, ας πούμε, γιατί εμείς έχουμε μάθει να συνδέουμε τους Ρωμά με
υπερφυσικό μουσικό ταλέντο. ταλέντο. Η αλήθεια όμως είναι ότι το υπερφυσικό μουσικό ταλέντο υπάρχουν στις οικογένειες των μουσικών Ρωμά. Ας πούμε, έτσι, που το παιδί μαθαίνει Ναι. όπως μαθαίνουμε Τα εμείς. γενοφάσκια του. Τα γενοφάσκια του. Άρα εκεί όντως το ταλέντο είναι συγκλονιστικό. Τώρα το άλλο είναι και λίγο ρατσιστικό. Δηλαδή να πεις ότι επειδή είσαι Ρωμά, ας πούμε, είσαι καλύτερος μουσικός. Ναι. Να είμαστε ειλικρινείς. Ότι είδα πανέξυπνα παιδιά είδα. Ναι. Πανέξυπνα παιδιά. Δηλαδή δεν μπορείς να φανταστείς. Όμως η αλήθεια είναι ότι για αυτούς δεν είναι το ίδιο χρήσιμο το να σπουδάσεις, ας πούμε. Και τι να σπουδάσεις, να κάνεις τι. Και αυτό είναι και αρνητικό της κοινωνίας, γιατί πραγματικά αν εσύ λοιπόν είσαι ένας Ρωμά και φαίνεται και από το χρώμα σου, ας πούμε, ή από τον ντύσιμό σου, Ναι. και περνάς λοιπόν σε μια σχολή και μεθαύριο την τελειώνεις. Όταν θα πας να αναζητήσεις εργασία, θα έχεις τις ίδιες ευκαιρίες Όχι. με έναν μη Ρωμά. Σωστά. Ναι. Επίσης, για φανταστείτε τώρα μια οικογένεια που έχει μάθει να λειτουργεί με το παιδί να βοηθάει από 3-4 χρονών στο εμπόριο, ας πούμε. Θέλει τώρα ο πατέρας το παιδί να το στέλνει στο σχολείο, ή σου λέει κάτσε εδώ πέρα, πρέπει να ζήσουμε, ας πούμε. Οπότε. Άρα είναι πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή που ανοίγουμε. Το θέμα είναι ότι επανέρχομαι ότι εγώ τα χρόνια που έζησα εκεί έμαθα πράγματα που δεν τα έχουν μάθει άνθρωποι πολύ πιο μορφωμένοι από μένα και πολύ πιο ψημένοι και πιο περπατημένοι. Ήταν δηλαδή μια συγκλονιστική εμπειρία από κάθε άποψη. Δάσκαλα, έχεις γράψει και ένα βιβλίο για το μουσικό σχολείο και επειδή εσύ ήσουν και μαθητής και μεταδάσκαλος στο μουσικό, από την πλευρά του δασκάλου τώρα πιο πολύ ρωτάω, τι διαφορετικό έφερε, ας πούμε, τι επανάσταση έφερε στην εκπαίδευση στην ελληνική, το μουσικό σχολείο? Καταρχάς το βιβλίο αυτό είναι το διδακτορικό μου. ναι. Απλά είναι απλοποιημένο, γιατί αυτός που το εξέδωσε πρώτο, ο Μακαρίτης, ο Σάμις ο Γαβριλίδης, μου έλεγε δεν υπάρχει πιο βαρετό, γιατί αυτός έκανε εμπορικό. Ναι. Πουλάγε μη επιστημονικό βιβλίο, Ναι. ας πούμε. Σου λέει θα βγάλεις αυτό, βγάλε το αυτό, βγάλε τη μυθοδολογία, βγάλε την ιστορία, κάνε το βιβλίο, επειδή έχει πολύ ζουμί, ας πούμε, κάνε το προσιτό στον πολύ κόσμο. Δεν υπάρχει πιο βαρετό πράγμα από κάποιον να διαβάζει μια διατριβή. Ναι. Και είναι γεγονός ότι ειδικά στην πρώτη του μορφή το βιβλίο είναι, ας πούμε, σαν ένα ντοκιμαντέρ γραπτό, που είναι γεμάτο με συνεντεύξεις κτλ. Πάμε όμως στο διδακτορικό, γιατί εκεί βρίσκεται η απάντηση. Εγώ ξεκίνησα να κάνω το διδακτορικό έχοντας ως διάθεση ως στόχο, ας πούμε, πρώτο, να αποδείξω ότι στο μουσικό σχολείο, ακριβώς επειδή διδασκόταν η παραδοσιακή μουσική του, μας δόθηκαν εναλλακτικοί δρόμοι μάθησης, ας πούμε, ημών των μαθητών. Όμως, γιατί πρέπει να είσαι ειλικρινής σε μια έρευνα, μέσα από τις συνεντεύξεις και από την έρευνα, αυτό το οποίο κατάλαβα είναι τελικά αυτό το οποίο προσφέρει το μουσικό και δεν πρόκειται ποτέ να αντικατασταθεί, είναι η καθημερινή συνύπαρξη μουσικών μεταξύ τους. Κάτι το οποίο το έχει και το Πανεπιστήμιο, αλλά απλά επειδή το Πανεπιστήμιο, ξέρεις, δεν έχει την υποχρεωτικότητα της παρουσίας που έχει το σχολείο, δεν μπορείς να έχεις αυτή τη συνεχή τριβή. Μαθαίνεις από τον διπλανό σου, συνέχεια από τον μαθητή σου. Πόσα πράγματα έμαθα εγώ από το φίλο μου, τον Γιώργο τον Κοντογιάννη, του τύπου ρε, πώς το έκανες αυτό? Α, ναι, αυτό. Δηλαδή, και μόνο το ότι στο λέει ο συμμαθητής σου, αυτομάτως η μεταδοτικότητα είναι καλύτερη, ας πούμε, πιο αποτελεσματική. Επίσης είχαμε φιλολόγους μουσικούς, μαθηματικούς φυσικούς, γυμναστές μουσικούς, χορευτές. Ήμασταν μέσα σε ένα κλίμα γεμάτο μουσική. Δηλαδή ακόμα και αν δεν σ' αρέσει η Βυζαντινή, δεν σ' αρέσει το πιάνο, δεν σ' αρέσει το μπουράς, δεν σ' αρέσει η χοροδία. Αν σ' αρέσει η μουσική όμως και σου σηκώνει την τριχά, ας πούμε, όταν ακούς κάτι, είναι πιο εύκολο εκεί μέσα να βρεις την άκρη σου. Είτε δίπλα σε ένα φίλο, είτε δίπλα σε ένα δάσκαλο. Θυμάμαι χαρακτηριστικά μειοψηφίες στα μουσικά σχολεία. Ήταν 3-4 που παίζανε πανκ, ας πούμε. Τι βρήκανε την άκρη τους, ας πούμε. Καταλάβω, παίζανε. Παίζανε όμως αυτό. Ναι, σε ένα οδείο αυτοί πώς θα γνωριστούν ποτέ μεταξύ τους και πότε θα παίξουν και πότε θα... Γιατί πιστεύεις ότι επειδή βλέπουμε ειδικά τα τελευταία χρόνια, ας πούμε, ότι το κράτος, θα λέγαμε κατά κάποιο τρόπο εντός εισαγωγικών, δεν έχει σε μεγάλη υπόλοιψη τα μουσικά σχολεία, γίνεται ακόμα και λόγος δηλαδή να κλείσουν κιόλας. Όχι, μην τα πιστεύεις αυτά, Γιάννη. Είναι... Όχι λες, τα παραέχει σε υπόλοιψη. Ναι. Δεν ξέρω τώρα, μπορώ να είμαι δυσάρεστος στα αυτιά ορισμένων.
Εντάξει, είναι... Δεν ξέρω, εγώ σου λέω από αυτό που. Δηλαδή, υπάρχει μια γκρίνια. Ναι, βλέπω και από μαθητές, ας πούμε, που. Ακόμα και από τους ίδιους μαθητές, δηλαδή που ξεσηκώνονται. Ξεσηκώνονται γιατί θέλουν καλύτερα τα πράγματα, αλλά περιττώ να σου πω ότι στα χρόνια του μνημονίου, εμείς στο 4ο Δημοτικό Σχολείο Ζαφυρίου δεν είχαμε φωτοτυπικό χαρτί. Και σε εκείνα τα χρόνια το μουσικό σχολείο του Αλήμου, λέω τώρα ένα παράδειγμα, πήρε φαγκότο, ας πούμε. Που κάνει 18.000. Ναι. Δηλαδή να είμαστε δίκαιοι. Δεν είναι. Είναι πολύ καλή διαφήμιση για το κράτος στα μουσικά σχολεία. Έχει πάει πάρα πολύ καλά στους θεσμούς. Έχω την αίσθηση ότι έχει πάει καλά ακουσίως και όχι εκουσίως. Σε ρωτώ γιατί π.χ. εγώ ας πούμε, δεν πέρασα και από μουσικό σχολείο. Απλά τι βλέπω, τι ακούω από. Κοίταξε, σε μια ιδανική πραγματικότητα τα μουσικά σχολεία θα μπορούσαν να είναι πιο καλά χρηματοδοτούμενα, αλλά θα έπρεπε να ήταν λιγότερα. Ναι. Ή θα. Δεν ξέρω τι να πω. Εσύ αν ήσουν υπουργός τώρα, ας πούμε, ή. Δεν θα ήμουν, δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Ή πρωθυπουργός τέλος πάντων, ή ήσουν στην κυβέρνηση και ήσουν υπεύθυνος για τα μουσικά σχολεία. Θα τα πολλαπλασίαζες ή θα κρατούσες στοχευμένα κάποια μουσικά σχολεία, όπως συμβαίνει τώρα π.χ. σε κάποια αστικά κέντρα μεγάλα? Γνώμη, δεν έχω. Σίγουρα δεν θα καταργούσα. Ναι. Ναι. Δηλαδή κάτι το οποίο ξεκίνησε δεν το καταργήσει. Αλλά θέλει πολλή συζήτηση. Σου λέω έχει να κάνει και με τη στελέχωση. Τι ανθρώπους βάζεις. Έχει να κάνει. Αυτό το οποίο θα έκανα είναι ότι θα επανερχόμουν στα πρώτα χρόνια, θα άφηνα τους καθηγητές λίγο πιο ελεύθερους. Όπως γινόταν στην Παλίνη τα πρώτα χρόνια που ήταν πειραματικό το σχολείο και πραγματικά πειραματίζονταν και κάνανε καινούργια πράγματα. Καινούργια. Τώρα έχει γίνει πιο τυποποιημένο το σχολείο. Βεβαίως έχει και καλά αυτό, Δηλαδή στα δικά μου τα χρόνια, ας πούμε, παίζανε συνέχεια οι ίδιοι. Δεν ξέρω αν σου έχει τύχει αυτό. Δηλαδή έβγαινε μια ορχήστρα, έβλεπε το Γιαννάκη το Μιχαηλίδη, μετά έβγαινε άλλη ορχήστρα, πάλι ο Γιαννάκης ο Μιχαηλίδης, έπαιζε κάτι άλλο, ας πούμε. Εκεί. Μετά ο Γιαννάκης. Τώρα λίγο τα πράγματα έχουν γίνει πιο πολιτικώς ορθά. Σου λέει, όχι, έπαιξε εκεί, τέλος. Άλλη ορχήστρα, λίγο πιο τυποποιημένα, είναι πιο δίκαιο το να δουλέψει στα μουσικά σχολεία, γιατί βάζει κάτω τα πτυχία σου, υπάρχει μοριοδότηση. Βέβαια, η μοριοδότηση είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος να πει ψέματα. Ναι, γιατί μένουν φοβερά αξιοί άνθρωποι έξω τελικά από το θεσμό, αλλά αυτό είναι συνολικό. Γενικά, δηλαδή τα τυπικά προσόντα γενικώς λένε ψέματα. Και αυτό το ξέρουμε πάρα πολύ καλά και εσείς το ξέρετε από τη ζωή σας. Δεν είναι ένα πτυχίο το οποίο λέει την αλήθεια. Ας πούμε. Δηλαδή, είναι πράγματα, ταλέντα, ειδικά στο εκπαιδευτικό κομμάτι, τα οποία δεν αποτυπώνονται στα χαρτιά, ρε παιδί μου, πώς να το κάνεις. Αν είσαι μεταδοτικός, αν είσαι άνθρωπος που δίνει την καρδιά του, που δίνει την ψυχή του, αν είσαι τραβηχτικός, έχεις μαθητές που σε αγαπάνε, που σε κοιτάνε, αυτό δεν φαίνεται πουθενά σε κανένα χαρτί. Ναι. Και είναι βασικό, δεν είναι βασικό. Θυμάμαι, εγώ είχα τα πιο βασικά είναι. Που τους κοίταγες και λιώνες, ρε παιδί μου, τους δασκάλους. Τώρα αυτό πώς φαίνεται, ότι έχεις πτυχίο λιωσίματος μαθητών, κατάλαβες τι λέω. Και μπορεί αυτοί οι δάσκαλοι, ίσως επειδή τους λείπει ένα χαρτί, ας πούμε, να μείνουν εκτός. Ναι. Και να αντικατασταθούν από κάποιους άλλους που μιλάνε δύο γλώσσες, ας πούμε, έχουν και δύο πτυχία παραπάνω, αλλά δεν έχουν κανένα feedback. Μιας και το συζητάμε τώρα, πώς βλέπεις αυτή την εξέλιξη με τα παραδοσιακά όργανα που πλέον αναγνωρίζονται από το κράτος? Μόνο θετικά. Μιλάω για τα οδεία. Εγώ μόνο θετικά. Εγώ όμως, έτσι, δηλαδή θέλω να σου πω, εγώ είμαι παιδί του αστικών κέντρων. Δεν έμαθα μουσική στο χωράφι, ας πούμε. Έμαθα μουσική στο οδείο. Έμαθα μουσική στο σχολείο. Έμαθα μουσική με δασκάλους. Τυποποιημένη μουσική, δεν την έμαθα προφορικά. Την έμαθα με νότες. Ακόμα και όταν την έμαθα προφορικά, θυμόμουν όλη αυτή την πληροφορία και πήγαινα σπίτι μετά και την κωδικοποιούσα σε νότες. Είμαι αστός μουσικός 100%. Θεωρώ πια ότι έχουμε περάσει σε ένα επίπεδο που αυτά τα οποία λέγαμε λαϊκά μουσικά όργανα θα πρέπει να αρχίσουμε να τα βλέπουμε χωρίς τον προσδιορισμό λαϊκά στην αρχή. Είναι μουσικά όργανα όπως είναι όλα τα άλλα. Πλέον το επίπεδο έχει ανέβει πάρα πολύ και της διδασκαλίας. Και ελπίζω τουλάχιστον. Δηλαδή, ανήκω νομίζω στη δεύτερη γενιά μιας κατάστασης η οποία ξεκίνησε τα τελευταία 40 χρόνια, που σου λέει ότι αυτά τα όργανα τα πήραμε από κάπου, αλλά τα υιοθετούμε και πλέον είναι ένα εργαλείο έκφρασης
Και για να εκφραστείς καλά με οποιοδήποτε εργαλείο πρέπει να μάθεις να το χρησιμοποιείς καλά. Εγώ λοιπόν ως αστός μουσικός δεν παίζω λαούτο ή ούτε ας πούμε για να ικανοποιήσω λειτουργίες της κοινότητας. Εγώ Ναι, παίζω κατάλαβα τι λες. ως μουσικός παράστασης. Και έχω προσαρμόσει και την εκπαίδευσή μου και όλο αυτό το πράγμα με τρόπο ώστε να βελτιώνουμε μουσικά, να παίζω καλύτερα. Καταρχάς παίρνουμε άλλα όργανα καλύτερα, προσθέτουμε χορδές. Πας σε μάστορες, επαγγελματίες, δεν το φτιάχνεις μόνος σου. Δεν παίρνεις ένα καλάμι και το σκάβεις και παίζεις και λες ωραία καλά. Πας σε ειδικούς λουτιέρ. Παραγγέλνεις χορδές από την Ιταλία, κλειδιά από τη Γερμανία, ξύλα ειδικά από τον Καναδά που το έλατο εκεί ας πούμε και αυτές. Και αρχίζεις και λες στο μάστορα, μπορεί να είναι λίγο πιο μαλακό, αυτό μπορεί να είναι έτσι, μπορεί να έχει και μια... Όλα αυτά είναι πράγματα που δείχνουν ότι το πράγμα εξελίσσεται, είναι ζωντανό. Ναι. Δεν παίζω παλιά μουσική. Παίζω μια μουσική όλο ζωντανή και παίζω αυτά τα όργανα για να εκφραστώ. Και για να οικονομήσω. Όχι να οικονομήσω, να ζήσω. Είναι δηλαδή εργαλείο επαγγελματικό, αλλά απ' την άλλη είναι και εργαλείο έκφρασης. Μόνο θετικά είναι το να αναγνωρίζετε σε όλο και περισσότερο κόσμο, να γίνεται κατανοητό στη συνείδηση λοιπόν του κόσμου ότι αυτά τα όργανα είναι μουσικά όργανα όπως είναι όλα τα μουσικά όργανα. Και να μην γίνονται αυτές οι ρεπερτοριακές διακρίσεις σε λαϊκό, παραδοσιακό, κλασικό κτλ. Αυτό γιατί πιστεύεις ότι, θα σε πω αλλιώς, γιατί πιστεύεις ότι δεν είχε γίνει τόσα χρόνια? Εντάξει, απόλυτα φυσιολογικό. Γιατί τότε δεν υπήρχε αυτό που σου λέω. Είχε ταυτιστεί, δηλαδή πιστεύεις σε αυτά τα όργανα με τους όρους της κοινότητας? 100%. Ναι. Ναι. Ήταν αλλιώς, δηλαδή για τον Αθηναίο, η παράδοση έχει ζωντανέψει ας πούμε αργά μετά τη δεκαετία του 70. Εγώ έτσι πως το έχω καταλάβει. Και πως από τις έρευνες που έκαναν αυτοί οι προτεργάτες ας πούμε της μουσικολαογραφίας. Για μένα μεγάλο κεφάλαιο ήταν και η Δόμνα Σαμιού. Για μένα. Αντικειμενικά είναι μεγάλο κεφάλαιο. Ναι. Γιατί ήταν μια ερευνήτρια η οποία κατάφερε σιγά και με αγώνα να βάλει το τραγούδι, το παραδοσιακό, μέσα στην νεολαία. Και σκεφτείτε, ερχόμαστε από μια χούντα που χρησιμοποιεί το δημοτικό τραγούδι με έναν τρόπο ο οποίος διώχνει την νεολαία από αυτούς τους ήχους. Άρα στη δεκαετία του 70, μετά τη δεκαετία του 80, έρχονται άνθρωποι πολύ σπουδαίες καλλιτεχνικές προσωπικότητες. Ο ένας είναι ο Ρος Ντέιλι, ο οποίος ήρθε ως επισκέπτης στην Ελλάδα, ας πούμε. Οι άλλοι είναι οι δυνάμεις του Αιγαίου. Είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι αρχίζουν και χρησιμοποιούν σιγά σιγά αυτά τα όργανα για να εκφραστούν, να γράψουν καινούρια μουσική. Σκεφτείτε αυτούς τους ανθρώπους, ειδικά εγώ από τον Τζιαμούλη και το γράψα, το ξέρω και πολύ καλά γιατί είναι και δάσκαλοι μου. Δεν υπήρχε κανένας να τους διδάξει. Μόνοι τους. Αυτοί λοιπόν που είναι μόνοι τους μετά ήταν πάρα πολύ δυτικοί σαν δάσκαλοι. Ό,τι ξέρανε το δώσανε στην επόμενη γενιά, την οποία ήρθε. Βεβαίως η μεγάλη άνθηση από τι ήρθε? Από τα μουσικά σχολεία και τα πανεπιστήμια. Υπάρχει μια ιστορία, την έλεγε ο Σωκράτης ο Συνόπουλος στην παρουσίαση ενός βιβλίου πριν κάποια χρόνια, που λέει έπαιζαν κάπου ο Στεφανίδης, ας πούμε, ο Μακαρίτης, ο τότε μεγάλος δεξιοτέχνης στο Κανονάκι και κάποιοι άλλοι, ο Σούλτς ο Μανισαλής νομίζω ή ο Μαθιός ο Μπαλαμπάνης, όλοι πώς το λένε, εξ Ανατολών ορμόμενοι που έπαιζαν τα ανατολίτικα όργανά τους και έλεγε η Δόμνα Σαμίου ότι κοιτάξτε τους και είναι πάρα πολύ σπουδαίοι για μας γιατί πεθαίνοντας αυτοί, φεύγοντας, ξεχνιέται και μια ολόκληρη τέχνη. Πού να φαντάζονταν αυτοί ότι στα τέλη της δεκαετίας του 80 αυτή τη στιγμή μαθαίνουν κάθε χρόνο άλλα 100 παιδιά κανονάκια. Ναι. Είναι συγκλονιστικό. Μόνο το μουσικό σχολείο τα κατάφερε αυτά και ας μην κοροϊδευόμαστε δηλαδή. Και η διαφορά μας από τα άλλα δυτικοευρωπαϊκά κράτη είναι ότι η παράδοση, αυτό που λέμε traditional music, η folk music, είναι όλο ζωντανή αυτή τη στιγμή. Να πάμε λίγο στη μουσική σου πορεία και πριν πούμε για τα προσωπικά project, γιατί εκεί θέλω να σταθούμε, επειδή έχω και αδυναμία, θέλω να πούμε εγώ λίγο δεν για... έχω. Εγώ έχω ιδιαίτερη αδυναμία. Στο Σταύρο Ξαρχάκο και πολύ θέλω ωραία. να μιλήσουμε λίγο γιατί είναι μια ζωντανή ιστορία, έτσι. Δεν το συζητάμε. Εγώ με τον Σταύρο Ξαρχάκο είχα την τύχη να ξεκινήσω τη συνεργασία νομίζω το 17.
Πρώτη συνεργασία ήταν Ξαρχάκος Πρωτοψάλτη. Πώς είχε προκύψει? Ένα τηλέφωνο ξαφνικά στο σπίτι μου. Θυμάμαι στους γονείς μου είχα πάει. Ενίοτε κάνω και κάτι σε επισκέψεις στους γονείς μου έτσι μεσημέρι, να φάνω, να τους δω, ας πούμε. Χτυπάει το τηλέφωνο, το σηκώνουν. Και ήταν ένας, ο τότε μάνατζερ, ας πούμε, του μαέστρου, που δεν τον ήξερα. Έτσι και έτσι, μόλις ακούω Σταύρος Ξαρχάκος, ήδη έχω. Αυτά και θα κάνει ο μαέστρος αυτά. Λέω μάλιστα, ναι, ωραία. Θα είναι έτσι, θα είναι αυτά. Αυτό το project μου εξηγούσε. Και μόλις το μου λέει τα λεφτά, λέει, δεν στα είπα. Λέω, δεν ρώτησα. Λέω, κοίταξε να δεις, λέω, πριν μου πεις, λέω, εγώ θα έρθω. Λέω, αλλά εν πάση περιπτώσει, πες μου και το οικονομικό. Με την έννοια ότι πραγματικά είναι πραγματοποιήθηκε ένα μεγάλο όνειρο, γιατί έβλεπα. Καταρχάς, είχα ακούσει, νομίζω, όλους τους δίσκους. Με το δε ρεμπέτικο, το οποίο τώρα τυχαίνει και το παίζουμε αναβιωμένο, ας πούμε. Εντάξει, το ξέρω απ' έξω, το ρεμπέτικο, το αμάνα μην. Απ' έξω το CD, απ' έξω τις παραστάσεις. Έβλεπα και αυτές τις παραστάσεις που έκανα με την ΚΟΕΜ τότε και έλεγα τι παίζουν οι άνθρωποι, πώς το κάνουν αυτό το πράγμα. Και λέω, κοίταξε να δεις, τώρα θα το ζήσεις από κοντά. Εντάξει, είναι συγκλονιστική εμπειρία να τον βλέπεις να δουλεύει. Εγώ το έχω πει και σε άλλες συνεντεύξεις. Είναι ένας σκηνοθέτης της μουσικής, είναι ένας μύστης της μουσικής και οι μύστες είναι πάρα πολύ λίγοι σε όλες τις κοινότητες. Πάρα πολύ λίγοι. Είναι ένας φοβερός coach. Δηλαδή ακούει πράγματα τα οποία και βλέπει πράγματα που εμείς δεν μπορούμε να τα δούμε. Δεν έχει να κάνει με κάτι θεϊκό. Έχει να κάνει με την τρομερή του πείρα, ας πούμε. Ναι. Και είναι τρομερό πώς ξεκινάει ένα κομμάτι, ας πούμε, και πού καταλήγει. Πριν το παρουσιάσουμε στον κόσμο. Αλλά αυτό το οποίο έχω μάθει από τον Ξαρχάκο και θα το έμαθα πια για μια ζωή, ας πούμε, είναι ότι για να βγεις να παίξεις στον κόσμο, οφείλεις να είσαι απόλυτα προετοιμασμένος. Με τον Σταύρο Ξαρχάκο δεν έχουμε κοροϊδέψει ποτέ το κοινό μας. Δεν έχουμε κάνει ποτέ αρπαχτή. Ποτέ. Ό,τι project και να είναι. Δώσαμε το 100%. Υπάρχουν φορές που δεν παίζεις το ίδιο όπως άλλες. Αλλά ποτέ δεν κοροϊδέψαμε. Ήμασταν πάντα απόλυτα προετοιμασμένοι. Είναι χαρακτηριστικό ότι τώρα το ρεμπέτικο, κάνουμε τα 40 χρόνια από το ρεμπέτικο του Κώστα Φέρη και του Σταύρου Ξαρχάκου και του Νίκου Γκάτσου. Νιώθω κάποιες φορές, εγώ παίζω νικτά για τον κόσμο που δεν το ξέρει, νικτά όργανα γενικώς. Νιώθω ότι αν μου δώσουν ένα ακορντεόν που δεν ξέρω να παίζω, ότι τα παίζω ρε παιδιά τα κομμάτια. Κάναμε 10 πρόβες πριν βγούμε στο Ηρώδιο. 10 πρόβες. Δεν ξέρω εσύ που την είδες στην παράσταση, δεν κατάλαβες ότι ήταν μια προβαρισμένη παράσταση. Ναι. Έχει διαφορά το να πάρεις. Είναι σαν το μπάσκετ, ρε παιδιά. Σαν το ποδόσφαιρο. Δεν μπορεί να πάρεις 10 παίχτες ταλαντούχους και να κάνεις ομάδα. Ναι. Πρέπει αυτοί οι 10 με κάποιο τρόπο να τους πει κάποιος τι θα κάνουν εκεί πάνω. Ναι. Πότε σταματάς να παίζεις εσύ, πότε παίζεις εσύ, πότε μπαίνεις εσύ, πότε βγαίνεις εσύ. Και πόσο μάλλον σε μια τέτοια μουσική η οποία δεν γράφεται. Γιατί παρότι έχουμε παρτιτούρες, δεν νομίζω ότι κοιτάει κανένας τώρα τις παρτιτούρες. Το θέμα είναι να παίζεται με τρόπο, ας πούμε, βιωματικό. Εντάξει, μεγάλη ευλογία το ότι και είμαι ακόμα με τον Σταύρο Ξαρχάκο και ετοιμάζει μάλιστα και τώρα, ελπίζω να πάνε όλα καλά, ετοιμάζει ένα αφιέρωμα σε 4 από τους μουσικούς του, στον Νεοκλήνιο Φιτίδη, τον Ηρακλή Ζάκα, τον Βασίλη Τρογκάρη και εμένα, ετοιμάζει και ένα αφιέρωμα στο Άλσος σε κομμάτια δικά μας, τα οποία θα διευθύνει αυτός. Άρα αντιλαμβάνεσαι. Εγώ ακόμα δεν έχουμε κάνει πρόβα, περιμένω να δω αυτό. Ναι. Πώς ένα κομμάτι είδηση. Θα το κάνει. Ναι. Είμαι βέβαιος ότι θα είναι διαφορετικό το κομμάτι. Πότε θα γίνει αυτό? 21 και 28 Μαρτίου στο Άλσος. 28 Μαρτίου που έχουμε πρόβα, ακύρωσέ τι, ξέρεις. Εντάξει μωρέ, έλατε 21. Μην ακυρώσετε την πρόβα. 21 θα είναι στην Αριδαία. Και θα είμαι και εγώ στην Αριδαία. Καλά, εντάξει. Δικαιολογίες. Τέλος πάντων, εντάξει. Σε τα Καταμάρκων, ας πούμε, που κομμάτια, ας πούμε, του Μαμακάρη που είχε γίνει στον Καζάρτη, νομίζω. Τώρα θα κάνει τα καψογαβάδι. Τα καψογαβάδι. Και δεν κάναμε τα είχαμε κάνει όμως και ένα αφιέρωμα στο
Βαμβακάρη, δεν θυμάμαι, το 18, το 19, με παρόντα το Στέλιο. Ναι, το είχα δει. Και αυτό είναι ενδιαφέρον. Και πάρα πολλές πρόβες. Εγώ αυτό το οποίο έμαθα από τον Ξαρχάκο και θα το τηρώ σε όλη μου τη ζωή είναι ότι η μουσική θέλει πρόβα πριν βγεις να παίξεις. Ωραία, να μας πεις λίγο και για τα σχήματα, έτσι, τα δικά σου, τα κατεξοχήν δικά σου μάλλον. Κοίταξε, είπαμε για δασκάλους, είπαμε διάφορα πράγματα. Ο μεγαλύτερος δάσκαλος στη μουσική για μένα αυτό παραλείψαμε. ήταν το Μάτι σε δύο υφέσεις. Ήταν το πρώτο συγκρότημα με το οποίο συστήθηκα και ως Αλέξανδρος, αλλά στη δισκογραφία. Ένα συγκρότημα φτιαγμένο από αδελφικούς φίλους, με τους οποίους διατηρούμε σχέσεις ακόμα. Το τελευταίο CD το κάναμε πέρσι τον Απρίλιο. Παρότι έχουμε χαθεί πολλά χρόνια, γιατί οι τρεις μένανε στο εξωτερικό. Να διακόψω τώρα εδώ και να ρωτήσω, γιατί εγώ πρώτα άκουσα Καψοκαβάδι σε πόλεις, ας πούμε, και σε άλλα project. Γιατί το Μάτι είναι λίγο πιο παλιό. Το Μάτι 2002 έκαμε τον πρώτο δίσκο. 2003 κυκλοφόρησε, το 2 κάναμε δισκογραφίες. Και άκουσα πέρυσι στην ουσία, άκουσα σημαντικά που μου είχατε βάλει εσείς. Και άκουσα άλλο Καψοκαβάδι, δηλαδή. Ήμουνα 20 χρόνων. Αυτό, ναι, θέλω να πω. Ποιο κομμάτι του εαυτού σου έβγαλε? Όλα είναι κομμάτια. Ακόμα ψάχνεις τον εαυτό σου και αλλάζεις κιόλας. Ναι. Εδώ πέρα με έχετε αλλάξει εσείς οι ίδιοι, ρε παιδί μου. Δηλαδή στο μεταπτυχιακό που είχα φοιτητή το Γιάννη, πόσα πράγματα έμαθα. Πόσα πράγματα έμαθα από τον Αρκαδόπουλο τον Αλέξανδρο, με τον οποίο διδάσκουμε μαζί. Ο οποίος θεραπεύει, όπως μας αρέσει να λέμε στο Πανεπιστήμιο, ένα τελείως διαφορετικό ρεπερτόριο από αυτό που έχω εγώ. Το ότι κάθισα να μάθω με τόσο αναλυτικό τρόπο το ρεπερτόριο του κλαρίνου, ας πούμε. Το ρεπερτόριο. Ένα μέρος του ρεπερτορίου του κλαρίνου. Το ότι έχεις φοιτητές τρομερά ταλαντούχους, οι οποίοι ταλαντούχοι φοιτητές σου βγάζουν, σου μαθαίνουν πράγματα. Δεν ξέρω, εγώ έχω γίνει και άλλος άνθρωπος, λέω, και μέσα από αυτό το πράγμα. Ναι. Άλλος μουσικός. Έμαθα να σέβομαι εις διπλούν, ας πούμε. Μουσικές τις οποίες μπορεί να είχαν περάσει από το αυτί μου και να μην είχαν αγγίξει. Πάντα άλλος είσαι. Ναι, τώρα έχω ξεκινήσει ένα project με φωνές. Τώρα μου αρέσουν οι φωνές σε αυτή τη φάση της ζωής μου. Τι να πω. Παλιά, αν μου έλεγες για χοροδία, έλεγα τώρα τι χοροδία. Εκεί είναι οι κόρες. Έπαιξε μεγάλο ρόλο. Να πω κάτι για τον κόσμο που δεν το ξέρει. Inside θα είναι αυτό. Ο Αλέξανδρος στο μεταπτυχιακό, εκτός βασικά να πούμε ότι είσαι υπεύθυνος των συνόλων στο μεταπτυχιακό. Συνυπεύθυνος, ναι, αυτό θα έλεγα, μαζί με τον Αλέξανδρο τον Αρκαδόπουλο. Αλλά έχεις αναλάβει τις φωνές. Δεν ξέρω ακόμα. Ναι. Λοιπόν, φέτος πολύ περισσότερο. Αυτό που μου έκανε εντύπωση, πραγματικά δεν το έχω ξαναδεί σε άνθρωπο αυτό το πράγμα. Ερχόταν με τα τραγούδια που θα μελετούσαμε τέλος πάντων, παρτιτούρα υπεραναλυτική. Δηλαδή με όλα τα γυρίσματα, ας πούμε, υπεραναλυτική σε παρτιτούρα. Αυτό δεν μπορούσα ποτέ να το πιστέψω ότι μπορεί να συμβεί. Έχεις να τραγουδήσεις κάτι ομαδικά. Ναι. Το οποίο έχει ήδη φοβερή πληροφορία. Από το να ακούγεται μια μουτζούρα, δεν μαθαίνουμε όλοι μαζί τουλάχιστον να κάνουμε τα ίδια. Αυτό ήταν το νόημα. Αλλά επανέρχομαι σε αυτό που δεν ξέρω αν θα το καταλάβει ο κόσμος. Αλλιώς μαθαίνω εγώ τα ελληνικά από τη μαμά μου, που όταν γεννιέμαι μου μαθαίνει τις λέξεις μία-μία και τις μιμούμε. Έτσι λοιπόν μαθαίνω και εγώ τη μουσική βιωματικά από τη μαμά μου, από τον παππού μου, από το καφέ. Ναι. Από τον καφετζή και από τον ταχυδρόμο στο χωριό. Και αλλιώς μαθαίνω εγώ στην Αθήνα τη μουσική του χωριού. Ναι. Πρέπει να την κωδικοποιήσω με κάποιο τρόπο για να τη μάθω. Να την φέρω στο. Αλλιώς μαθαίνεις λοιπόν τα αγγλικά ως μετρική γλώσσα και αλλιώς τη μαθαίνεις στο φροντιστήριο. Στο φροντιστήριο τα αγγλικά στα μαθαίνουν ως Έλληνα που μαθαίνει αγγλικά. Και εγώ λοιπόν μαθαίναμε το μαριόλικο. Ναι, το καταραμένο το μαριόλικο, ας πούμε. Το θυμάμαι. Πόσα χρόνια το μάθαμε σαν μαθητές του οδείου. Και κάναμε και το μαριόλικο, όπως το έλεγε ο Καρναβάς. Είναι άφταστος. Βέβαια, έχει λάθος μέσα αυτό. Εγώ το θυμάμαι αυτό, δεν θέλω να το θυμάμαι πραγματικά. Τι είναι λάθος αυτό? Ότι κάνεις μια στιγμή του Καρναβά, ο οποίος είναι αστήρευτος. Ναι. Επειδή έτυχε να ηχογραφηθεί, τη μαθαίνεις σαν να είναι η σωστή. Δεν είναι έτσι. Γιατί άμα ναι. μπορεί ένα λεπτό μετά ο Καρναβάς, δηλαδή αν έκανε και ένα δεύτερο take, να την έλεγε τελείως αλλιώς. Ναι.
Αλλά τέλος πάντων, εντάξει, τι να κάνουμε. Αυτή είναι η κανονικοποιημένη εκπαίδευση του δημοτικού τραγουδιού. Αλλά βλέπω, δεν το κάνω μόνο εγώ. Να, δηλαδή, πολλοί τραγουδιστές και όχι μόνο τραγουδιστές και μουσικοί αστικού υπόβαθρου. Να το πούμε, έτσι μαθαίνουν. Τι να κάνουμε. Μπορεί άλλος να μην γράφει γιατί δεν έχει ευκολία στη μουσική γραφή, αλλά ξανά και πίσω και πίσω και με το YouTube και λιγότερες στροφές, ας πούμε. Ισχύει και νομίζω ότι επειδή ας πούμε εγώ το βλέπω και από δικούς μου μαθητές στο τραγούδι και πάντα σκέφτομαι και εσένα. Τα παιδιά εδώ στην πόλη υστερούν των βιωμάτων και των ακουσμάτων, ας πούμε, κατ' επέκταση, και πραγματικά και εγώ χρησιμοποιώ παρτιτούρα, ας πούμε. Γιατί και βλέπω ότι όντως έχει. Αυτό, ναι, το ότι στο έχει αποτέλεσμα. κέντρο που είναι πολύ περισσότερη πληροφορία μουσική, να λες ότι στερείται το βιωμάτων. Έχει αποτέλεσμα όμως. Πραγματικά έχει αποτέλεσμα. Είναι μια αρχή. Εγώ θα σου πω, η μόνη επαφή που έχω, η μόνη μουσική που μπορώ να πω ότι έμαθα πρακτικά είναι τα κριτικά. Πώς τα έμαθα. Καταρχάς είπα και πριν να είναι καλά. Καλή του ώρα αυτός με έφερε τώρα με το Μάξι. Ο Γιώργος ο Κοντογιάννης, ο κολλητός μου φίλος. Γιατί δεν του πες να έρθει. Ρε Γιώργο. Είχε δουλειές. Τέλος πάντων, ο Γιώργος έπαιζε κριτικά. Εμείς ήμασταν κολλητοί στο σχολείο, έπαιζε κριτικά ο κολλητός μου, έπρεπε να μάθω και εγώ να παίζω κριτικά. Δεν τα πιάνα τα κριτικά μέχρι και το τέλος του λυκείου. Στο τέλος του λυκείου έτυχε να πάω ήμουνα Δευτέρα Λυκείου, ας πούμε, το καλοκαίρι της Δευτέρας Λυκείου. Πήγαμε με τους γονείς μου στα Νό, γιατί μας φιλοξένησε ο Γιώργος με την οικογένειά του. Εκεί έτυχε να μου δώσουν να αγοράσω ή να μου χαρίσουν 2 κασέτες του Ψαραντώνη. Και άρχισα να τους ακούω. Ο Ψαραντώνη δεν το χρησιμοποιώ τυχαία το όνομα, ούτε για να τον αγιογραφήσω. Ο Ψαραντώνης είναι ένας μουσικός που έχει σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο την αφαίρεση. Ξέρει δηλαδή να πει την ουσία των πραγμάτων, ή τουλάχιστον εκείνη η δίσκη ήταν και καταπληκτική. Μιλάμε για τα αναστορήματα 1983 και τις ρίζες 1982, καταπληκτική δίσκη. Ο Ψαραντώνης και πολύ περισσότερο ο γιος του, ο οποίος ήταν τότε 13-14 χρονών, ας πούμε, στους δίσκους αυτούς, μου εξήγησαν τη δομή εμένα. Δηλαδή, όταν ακούς κριτικά από το Μουντάκι, ο οποίος είναι ένας απίστευτος παίκτης, αλλά όλο το παίξιμο στηρίζεται στην παραλλαγή της μελωδίας, δεν καταλαβαίνεις που είναι το 1, που είναι το 2, που είναι το 3, τίποτα. Όταν ακούς από τον Ψαραντώνη, όλο αυτό το πράγμα τετραγωνίζεται μέσα σου και γίνεται σαφές, κατανοητό. Άκουγα λοιπόν και τότε τσουκουτσουκου άρχισα να παίξω. Και τότε πετυχαίνω τον συμφοιτητή σου, τον Άρη, τον Πρεβεζάνο, τον Λιράρη, με τον οποίο ήμασταν συμμαθητές στο φροντιστήριο στις Δέσμες τότε δίναμε, για τις πανελλήνιες εξετάσεις. Και από 16,5-17 χρονών που ήμουν τότε μέχρι και τα 20, ήμουνα κάθε Παρασκευή ή κάθε Σάββατο στο Μεζοτοπολείο του Βούρια, που ήταν τότε στο Λαϊκό Νοσοκομείο από πίσω στο Βουδί. Τα κριτικά τα έμαθα χωρίς να σκέφτομαι νότες, χωρίς να σκέφτομαι ακόρντα. Τα έμαθα βιωματικά, μπορώ να πω. Στα Νόγια λοιπόν που έχω πάει μια χρονιά, θυμάμαι, γνώρισα πολύ φιλοσοφημένους και πολύ ωραίους ανθρώπους. Μια φορά μου είχε πει ο Γιάννης ο Σκλήρης, καλή του ώρα, μου λέει: φαίνεται λίγο ότι είσαι Αθηναίος. Του λέω: πού το καταλάβεις, πού το καταλάβαινες, από τον τίσιμο. Όχι, και εμείς λέει έτσι την είμαστε πια. Εκεί που πας, πηγαίνεις γρήγορα. Λέει: περπατάς, φεύγεις, είσαι σε διακοπές, μου λέει. Και φεύγεις από το δωμάτιό σου που σε φιλοξενούν και έρχεσαι στο Μεϊντάνι γρήγορα. Εδώ από εμάς δεν το κάνει κανένας αυτό το πράγμα. Φαίνεται, είσαι δακτυλοδεικτούμενος. Δεν ξέρω αν γίνεται κατανοητό αυτό που λέει. Η πολιτισμική διαφορά. Ναι. Πας γρήγορα, γιατί έχεις μάθει από την Αθήνα. Στο γρήγορο τρόπο. Στο γρήγορο. Τι γρήγορα. Εδώ πέρα λέμε ραντεβού και ο άλλος μπορεί να πάει μετά από 2 ώρες. Αυτό είναι το χωριό που μπορεί να έχεις πάει. Είναι αλλιώς τα όρια. Αυτή τη μουσική μπορώ να πω σε ένα βαθμό ότι την έμαθα βιωματικά. Έλα να τη διδάξεις τώρα. Θα το παίζατε ποτέ το κριτικό? Ναι, όχι. Αν δεν το γράφαμε μέτρο. Ότι εδώ πάμε μετά το επόμενο μέτρο Β. Πάμε Α. Δεν μεταδίδεται, ειδικά σε μεγάλα ακροατήρια, δεν μεταδίδεται η γνώση, η πρακτική. Δεν μεταδίδεται η προφορικότητα. Ειδικά τα κριτικά έχουν και μια άλλη ιδιαιτερότητα.
ας πούμε ότι επιδεικνύουν μια ανυπακοή στο τετραγωνισμό που έχουν οι περισσότερες παραδόσεις στον ευρωπαϊκό κόσμο. Τα ποντιακά να δείτε. Τα ποντιακά. Έχω ιστορία με τον Δημήτρη τον Καρασαβίδη και το γιο του που είχα πάει και έπαιξα. Μία μέρα πριν την πρώτη καραντίνα έχω ένα στούντιο στο σπίτι τους. Ναι. Στο Μενίδη. Και μου λέει ένα εφτάρι είναι. Αλέξανδρε, να παίξεις κιθάρα. Εννοείται. Τι εφτάρι, που να μην βγάζω άκρη με τίποτα. Το εφτάρι το έχω. Δεν έβγαζα άκρη στη δομή. Και του έλεγα ρε Κωστάκη, πού αλλάζει τα. Δεν μπορούσα να καταλάβω με τίποτα πού αλλάζει τα κόρντο. Γιατί εγώ στο μυαλό μου έχω τετράμετρο. Και άλλο τετράμετρο. 8μέτρο και 8μέτρο. Δίμετρο και δίμετρο. Εκεί κάτι τριάρια και τρεις. Και μετά τις τρεις. Και έλεγες Παναγιά μου, ας πούμε. Και στο τέλος, δεν ντρέπομαι καθόλου να το πω, γιατί υπάρχει και στο YouTube το κομμάτι. Στο τέλος του παίζα σκέτα ακόρτα και τα βάζω ο Κώστας. Λέει, άστο, λέει, παίξτε τα λέει έτσι και θα τα βάλουμε. Εντάξει, όχι σε τόσο άθλιο βαθμό. Κάποια στιγμή το ψιλοκατάλαβα. Αλλά επειδή δεν μου το είχε στείλει να το ακούσω και το έκανα εκείνη τη στιγμή. Α, εσύ το έκανες εκείνη τη στιγμή. Το έκανα εκείνη τη στιγμή. Αλλά έλεγα, μωρέ, εντάξει. Ένα τικ, τρομαχτό νομίζω ήταν. Ναι, τρομαχτό είναι. Ένα εφτάρι. Και είναι και πολύ ωραίο τραγούδι αυτό. Ναι. Δεν καταλάβαινα τη δομή με τίποτα. Δεν μπορούσα να την καταλάβω. Ποιος είναι, αν λοιπόν την επόμενη μέρα πρέπει να το διδάξω αυτό, πώς θα το διδάσκα. Ναι, είναι κατανοητό. Θα το έγραφα κάτω, να το διαβάσει ο άλλος και να πάμε να το παίξουμε. Βέβαια, έκανε κανένα αστείο, ας πούμε, μετά στο live και έκανε καμιά παύση στο. Άντε να μπει. Συμβιβασμός είναι τέλει. Σύμβαση. Ναι. Σύμβαση. Με τα κουρδίσματα. Πόσος λόγος πια για τα κουρδίσματα και τα αυτά. Και σας τα λέει και ο Υπουργείο της, δεν σας τα λέει. Ναι. 3 κουρδίσματα σίγουρα συνυπάρχουν στην καθημερινότητά μας. Έχουμε το συγκερασμό. Έχουμε τα φυσικά κουρδίσματα. Τα σάζια κουρδίζονται σε φυσικά κουρδίσματα. Δεν γίνεται. Πρέπει να τα. Με τις αρμονικές. Αν δεν κάνεις με τους αρμονικούς το κουρδίσμα, δεν ακούγεται το σάζι. Τι να κάνει. Ναι. Άντε τώρα να συνδυάσεις το συγκερασμό με το φυσικό, συν τα άλλα τα τουρκικά, ας πούμε, που έχουν άλλο κουρδίσμα. Δεν ξέρω αν το έχει προσέξει ποτέ. Δεν έχει παραγγείλει ποτέ όργανο από Τουρκία ή σου έχει έρθει που έρχεσαι και την πρώτη δουλειά που κάνει είναι ότι πληρώνει το τέστα γιατί είναι τοποθετημένα αλλού. Για άλλο σύστημα. Ναι. Που έχει άλλους τόνους. Άλλα ημιτονία. Άλλες πέμπτες. Ναι. Άλλες τέταρτες. Άλλες τρίτες. Όταν πάμε λοιπόν να παίξουμε όλη μουσική, ο καθένας θα πάει να χτυπήσει το κεφάλι. Πώς θα σου πω, θα ακολουθήσει ορθόδοξα αυτά τα οποία έχει μάθει να. Τι θα κάνουμε, παιδιά, πού θα το παίξουμε, το ουσάκ, πού το παίζεις εσύ, εκεί. Ωραία, πάμε, θα το παίξουμε εκεί. Πού το τραγουδάς και κάπως θα το κανονίσουμε. Ωραία, καλά, μεγάλη παρένθεση κάναμε τελικά. Παρένθεση έκανα και κάναμε μεγάλη παρένθεση. Γύρνα το. Εγώ για τους πόλεις θα ρωτούσα, δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρω για εσύ. τους πόλεις. Για ρώτα. Εντάξει, εγώ θαυμάζω πόλεις, μου αρέσει πάρα πολύ. Πες ότι κάναμε και συνεργασία, κάνεις διαφήμιση. Ναι, τα κάλαντα. Ναι, μπράβο, ναι. Το ξέχασα ήδη. Ναι. Πόσο σημαντικό ήταν για σένα. Εντάξει, εγώ χάρηκα πάρα πολύ για αυτή τη συνεργασία, θέλω να ξέρεις. Πώς ξεκίνησαν οι πόλεις, πότε ξεκίνησαν οι πόλεις. Εντάξει, αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Τι παίζετε με τους πόλεις. Είναι μεγάλη κουβέντα. Μπορεί να μην νομίζω ότι στους περισσότερους δεν αρέσει να τη λέμε από την αρχή. Γιατί στην αρχή δεν είχε ακριβώς αυτή πώς το λένε. Δεν αποτελεί το από αυτούς τους μουσικούς. Ναι. Ήταν αλλιώς ναι. Η σύσταση της ομάδας και ξεκίνησε και με άλλο στόχο. Ο στόχος της ομάδας αυτό βασικά ήταν να μελετάμε. Εμείς το ξέρουμε, αλλά. Να μελετάμε ανατολικές μουσικές. Και γι' αυτό στην αρχή το λέγαμε Ορχήστρα Ανατολικής Μουσικής Πόλης. Ανατολικές μουσικές τι σημαίνει, για να καταλάβει ο κόσμος. Εντάξει, η βάση είναι η Οθωμανική η κλασική, γιατί υπάρχει πάρα πολύ ρεπερτόριο για τα όργανα τα δικά μας. Υπάρχουν όμως, κάναμε και πολλά κρατήματα βυζαντινά. Ναι. Έχω ακόμα έχουμε μεγάλη βιβλιοθήκη με κρατήματα που καθόμασταν και τα καταγράφαμε στο χαρτί. Άλλα από τη Βυζαντινή στην Ευρωπαϊκή, άλλα ακουστικά. Δηλαδή άκουγες, εμένα μου αρέσει κιόλας αυτό. Άκουγα τα μελίσματα ωραίων ψαλτάδων που μου άρεσαν και μετέφερα το μέλισμα ακριβώς στην παρτιτούρα. Τώρα το πώς κατέληξε, γιατί το σχήμα έχει καταλήξει έτσι από το 2015, περίπου το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο είναι στη σημερινή του σύσταση, ας το πούμε, με τους σημερινούς 6 μουσικούς.
η ιδιοσυγκρασία αυτών των μουσικών δεν θα μπορούσε ποτέ να μην οδηγήσει σε ένα σχήμα που παίζει δική του μουσική. Έχει 4 μουσικούς οι οποίοι γράφουν χρόνια δική τους μουσική. Τώρα γράφει και ο 5ος. Πόλεις. Γιατί πόλεις? Γιατί είμαστε παιδιά της πόλης. Και είμαστε και υπερήφανοι που είμαστε παιδιά της πόλης. Όχι γιατί δεν θα ήμασταν υπερήφανοι αν ήμασταν παιδιά του χωριού, αλλά έτσι τα έφερε η μοίρα. Μουσική μάθαμε στην πόλη μας, εδώ που γεννηθήκαμε. Ακόμα και ο Παραουλάκης, ο Νίκος, ο οποίος είναι ο μόνος που γεννήθηκε εκτός Αθηνών, γεννήθηκε στην Ιεράπετρα, είναι στην Αθήνα από 17 χρονών. Ναι. Και ό,τι έχει κάνει στη μουσική το έχει κάνει εδώ. Άρα είναι ξεκάθαρα ένα παιδί που έχει μάθει μουσική στην Αθήνα. Η Αθήνα για μένα είναι αστικό κέντρο, σημαντικό μουσικό κέντρο του ευρωπαϊκού χώρου. Έχει καταπληκτικούς μουσικούς. Στην Αθήνα έχουν συμβεί πάρα πολύ σπουδαία πράγματα για τη μουσική της Μεσογείου. Η μουσική, η Αθήνα και ως κέντρο της Ελλάδας, ως πρωτεύουσα της Ελλάδας, έχει την χαρά να συνδυάζει Δύση και Ανατολή με έναν υπέροχο τρόπο που δεν ξέρω αν γίνεται στον υπόλοιπο κόσμο καν. Και επανερχόμαστε σε αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, ότι αυτή η μουσική που πολλοί κόσμος θεωρεί πεθαμένη ή παλιά και τη λέει παραδοσιακή, γι' αυτό ακριβώς εγώ δεν θέλω να τη λέω παραδοσιακή, γιατί είναι ζωντανή και δεν είναι παραδοσιακή. Όλες οι μουσικές έχουν παράδοση. Αυτή λοιπόν είναι μια μουσική που όπως και να την πούμε, τουλάχιστον είναι ζωντανή. Ναι. Και αυτό κάνουμε με τους πόλους. Γράφουμε καινούργια πράγματα. Αυτά θέλουμε να παίζουμε. Βέβαια από τα δικά σου πράγματα ποτέ δεν έβγαλες λεφτά. Άρα με το σχήμα παίζουμε και σε άλλες συνεργασίες, αλλά φροντίζουμε πάντα πρωτίστως συνεργασίες να είναι με ανθρώπους με τους οποίους συμπλέουμε. Και η σύμπλευση έχει να κάνει και με ιδεολογία, έχει να κάνει και με γούστο, έχει να κάνει και με ενέργεια. Πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ προσωπικά ως Αλέξανδρος προτιμώ πια στην ηλικία που είμαι να συνεργάζομαι με ανθρώπους που έχουν την ευαισθησία να είναι καλοί συνεργάτες παρά με ταλαντούχους. Εντάξει, με ταλάντα δεν μπορεί να συνεργαστείς βέβαια, αλλά τέλος πάντων ο σκοπός του σχήματος είναι αυτός. Ό,τι κάνει να το περνάει από ένα φίλτρο όπου στο τέλος αυτό το οποίο θα βγαίνει, δεν λέω ότι θα είναι πόλης απαραίτητα, ότι θα έχει δηλαδή μια υπογραφή, αλλά τουλάχιστον αυτό το οποίο θα βγαίνει θα είναι αληθινό. Θα έχει αλήθεια μέσα, δεν θα έχει μίμηση. Ναι. Ή μάλλον δεν θα έχει μιμητισμό, γιατί η μίμηση δεν είναι κακή. Αυτό. Και νομίζω ότι σε αυτό που κάνουν οι πόλεις είναι μοναδική. Να είσαι καλά. Να πούμε και εδώ. Δεν υπάρχει άλλο σχήμα ανάλογο. Επειδή νιώθω ότι πρέπει να το πω και το συζητήσαμε και πριν, και εσείς συμμετέχετε σε ένα σχήμα το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Το οποίο σχήμα εγώ νιώθω ότι είμαστε στην ίδια πορεία. Οκ, εσείς κάνετε περισσότερο, είστε επικεντρωμένοι σε ένα συγκεκριμένο ρεπερτόριο. Δεν ξέρω αν κάνετε και δικά σας κομμάτια ή αν κάνετε μόνο αυτά που λέμε παραδοσιακά, ας πούμε. Ναι. Η αλήθεια όμως είναι ότι εγώ είμαι πολύ χαρούμενος όταν ακούω αυτό το σχήμα, γιατί νιώθω ότι αυτό το σχήμα σέβεται τη μουσική όπως την έχω εγώ στο μυαλό μου. Ως μια μουσική παράσταση. Σέβεται εμένα ως ακροατή, γιατί βλέπω και τα βίντεο και ακούω και τις ηχογραφήσεις και σας βλέπω και όταν δουλεύετε, γιατί έχουμε βρεθεί και σε παράσκηνια 2 φορές, ότι παίζετε για να είστε ικανοποιημένοι από τον εαυτό σας. Δηλαδή δεν είναι OK, θα παίξουμε για να χορέψει ο κόσμος. Θα χορέψει και ο κόσμος, αλλά γιατί εμείς του κόσμου να του δώσουμε σκουπίδια για να χορέψει, ας πούμε. Και το σκουπίδια δεν έχει να κάνει με το υλικό, έχει να κάνει με το πώς παίζω εγώ. Παίζω για μένα καλά, για να τα έχω καλά με την πάρτη μου. Ότι παίζω σωστά, είμαι κουρδισμένος. Έχω κάνει πρόβα. Έχουμε συμφωνήσει τι θα κάνουμε. Εσείς προσέχετε και τον ντύσιμο πολύ περισσότερο από ό,τι προσέχουμε εμείς. Δεν ξέρω. Καλά, τώρα τελευταία δεν είναι. Στιλιστικές επιλογές. Άστε τη στιλιστική. Εγώ βλέπω ένα σοβαρό σχήμα. Έτσι πώς το αντιλαμβάνομαι. Θυμάμαι την πρώτη φορά που μου μίλησε για το σχήμα ο Αλέξανδρος για την ορχήστρα. Μου έλεγε όλα αυτά και πολύ ωραία και μπράβο και φαίνεται δεν σε δεμένει. Και στο τέλος, και είστε και ωραία παιδιά. Σου είπα τέτοιο πράγμα.
Στο Γιάννη. Είπα εγώ τι ιστορία, παιδιά. Ναι, γιατί δεν είμαστε. Όχι όλοι. Όχι όλοι. Λοιπόν. Να είστε καλά. Από τις πόλεις τι καινούριο περιμένουμε? Τώρα Θεωρητικά έχουμε πάνω από τον μισό ηχογραφημένο τέταρτο δίσκο πια, γιατί ο πρώτος έγινε το 18, το 17. Ο δεύτερος ήταν με τους Έλληνες συνθέτες. Βγήκε ο τρίτος με τα κάλατα που ήταν διαδικτικός και τώρα ετοιμάζουμε ένα τέταρτο επιτέλους ξανά με δικά μας τραγούδια και γι' αυτό το λόγο παίζουμε κιόλας. Δηλαδή αποφασίσαμε αυτή τη φορά να μάθουμε τα τραγούδια μέσα στο στούντιο, να τα έχουμε παίξει, να έχουν ψηθεί και να... τα μισά είναι έτοιμα. Ευελπιστώ πριν το Δεκέμβριο να είναι έτοιμος και ο τέταρτος. Το καλό. Ούτως ή άλλως πια ειδικά τέτοιες μουσικές τις κάνεις για να τις ακούσεις εσύ. Και ένας στενός κύκλος φίλων, αλλά αυτό τελικά γίνεται πάντα, παιδιά. Όταν το άκουσα από έναν από τους καλλιτέχνες που θαυμάζω περισσότερο από όλους όλη μου τη ζωή, από το σκηνοθέτη, τον Θόδωρο Αγγελόπουλο, τον είχαν ερωτήσει εκεί γύρω στα τέλη της δεκαετίας του 90, τον είχε πάρει το Χρυσό Φοίνικα. Ο Τσίμας ήταν, δεν θυμάμαι ποιος δημοσιογράφος του ρώτησε, λέει εσύ ή εσείς γιατί κάνετε ταινίες? Λέει εγώ κάνω ταινίες για να αρέσουν σε μένα και δευτερευόντως να αρέσουν στους φίλους μου. Νομίζω και εμείς για αυτόν τον λόγο κάνουμε μουσική. Δηλαδή ας αρέσουν σε εμάς αυτά τα οποία κάνουμε και μετά στους φίλους μας. Αν τώρα ο φίλος σου είναι ένας, αρκεί για να κάνεις μουσική. Αρκεί. Να έχεις έναν ακροατή. Και είναι κάτι άλλο το οποίο δεν θυμάμαι αν το έλεγα σε εσάς, αλλά στους προπτυχιακούς, επειδή στους προπτυχιακούς βάζω λίγο περισσότερο χέρι, ειδικά στο μάθημα των μουσικών συνόλων, όταν απουσιάζουν. Μου είχε πει μια φορά ένας, δεν θυμάμαι τώρα, εντάξει δεν χρειάζεται να πω και το όνομά του, μου λέει δάσκαλε, λέει, θα με περάσεις. Μου είχε πει σε ένα μάθημα, όχι στα σύνολα, στο άλλο. Του λέω θα σε περάσω. Λέω άλλωστε κανένας δεν πέθανε, λέω, από κακή μουσική. Και έβαλε τα γέλια. Λέω πραγματικά, λέω, μετά το σοβαρεύω, ότι πραγματικά κανένας δεν πέθανε. Δηλαδή, να μην παίρνουμε και το ρόλο μας τόσο στα σοβαρά. Ναι. Δηλαδή, okay, αν είσαι κακός μουσικός, δεν προκαλείς και θανάσιμα αλλά αν είσαι καλός μουσικός, πραγματικά μπορείς να αλλάξεις τη ζωή ενός άλλου άνθρωπου. Δεν ξέρω αν το έχετε νιώσει. Ναι. Δηλαδή, αν δεν έχεις ακούσει Χρύσανθο στη ζωή σου, ας πούμε, δεν θα ήσουν λιγότερο ευτυχισμένος από ό,τι είσαι τώρα. Δεν ξέρω. Πραγματικά, αν μπορώ να βρω ένα παράδειγμα. Έχω την τύχη αυτή την περίοδο να συνεργάζομαι με τη Λένα Πλάτωνος και προσπαθώ κάθε φορά με λίγα λόγια, παρότι είμαι πολυλογάς, να της εξηγήσω πόσο σημαντική υπήρξε για τη ζωή μου που υπήρξε, που έζησε. Γιατί όταν άκουσα, βέβαια ετεροχρονισμένα, γιατί το Καριωτάκη τον έγραψε, νομίζω το 82 βγήκε ο δίσκος ή το 83, εγώ τον άκουσα το 98, 16-17 χρόνια μετά, αλλά εμένα μου άλλαξε τη ζωή ο Καριωτάκης της Λένας Πλάτωνος. Αν δεν είχα ακούσει τη Λένα Πλάτωνο θα ήταν αλλιώς η ζωή μου. Δεν λέω χειρότερη, θα ήταν αλλιώς. Ένας σπουδαίος μουσικός λοιπόν ήταν πολύ χρήσιμο στη δικιά μου τη ζωή. Έναν φάλτσο μουσικό το πολύ πολύ εντάξει, κλείνεις την τηλεόραση. Ρίχνεις και ένα καντήλι εκεί πέρα, είναι και πολύ γνωστός και τον έχεις κάθε μέρα στα αυτιά σου και Αλλά εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάμε στο παιχνίδι. Ναι, απλά σήμερα θα είναι διαφορετικό. Θα είναι διαφορετικό. Δεν θα είναι όπως είναι το αγαπημένο μέρος. Ναι. Λοιπόν, ξέρουμε ότι... Εμείς το ξέρουμε, ο κόσμος δεν το ξέρει, ότι είσαι πολύ μεγάλος της ιστορίας. Πολύ μεγάλος. Και να πω, επειδή έχει τύχει και έχουμε κάνει και κάποια ταξίδια μαζί, στο τελευταίο ταξίδι στην Πορτογαλία, εγώ κρατιόμουν να μην κατουρηθώ από τα γέλια. Γιατί είχε πει απανωτά 3-4 ιστορίες πολύ γερές. Λέγονται. Ναι, όχι. Ό,τι θέλουμε. Και... τι ιστορία να σου πω. Να πω και κάτι άλλο. Τελευταία φορά που είχε έρθει ο Χάρης σπίτι μου και πίναμε. Εγώ ο Χάρης. Εσύ. Εσύ ο Χάρης. Αφού έχουμε κι άλλο Χάρη. Ο άλλος Χάρης δεν ξέρω πότε ήρθε σπίτι μου τελευταία φορά. Το να πίναμε δεν πάει στον άλλο Χάρη. Ναι, σωστό και αυτό γιατί δεν πίνει. Λοιπόν, ναι. Λέγαμε ιστορίες σου. Ναι. Δεν θυμάσαι τότε αυτό. Λοιπόν, να σας πω ότι υπάρχει ιστορία μου που την έχω ακούσει να μου τη διηγούνται. Και του λέω αδερφέ τώρα να σου πω ότι αυτό το έχω ζήσει εγώ, αυτό που μου λες. Μου λέει σοβαρά, ναι, μου το είχε πει ο τάδε. Ναι. Πραγματικά υπάρχει μια ιστορία όπου
Πλέον είναι τόσο θρυλική που έχω φτάσει να την ακούω. Έχει κυκλοφορήσει πραγματικά σε όλη την Ελλάδα. Αυτή μπορώ να την πω. Βέβαια δεν θα την πω όπως τη λέω σε εσάς, αλλά είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό το ότι είμαι στο 5ο Δημοτικό Σχολείο Άνω Λιωσίων. Μέσα στην τάξη, στην 3η Δημοτικού, είναι ο Σπυράκος, τέλος πάντων, ο οποίος Σπυράκος είναι αρκετά μεγαλύτερος από τους μαθητές του. Και παρότι εμένα με αγαπάει πάρα πολύ και εγώ τον αγαπάω, δεν τον θέλω μέσα στην τάξη γιατί είναι μεγάλο μαϊμούνι. Δηλαδή και πειράζει και κάνει και βρίζει. Και βρίσκω όλο ενάυσματα να τον διώχνω από την τάξη. Και κάποια στιγμή έρχεται και μου λέει να βγάλω φωτοτυπίες. Του λέω περίμενε, ναι, να βγάλεις. Και έτσι πως ψάχνω τα χαρτιά μου, εγώ τότε ήμουνα και σε ένα σχολείο με λευκά παιδάκια. Δεν ήμουνα μόνο. Πώς το λένε. Δεν ακούστηκε ωραία αυτό. Άρα κάνουμε ένα αυτό. Εγώ λοιπόν ήμουνα και σε ένα σχολείο που δεν είχε μόνο Ρώμα παιδάκια, είχε και Ελληνάκια. Και ούτε αυτό ακούστηκε καλά. Ναι. Τέλος πάντων, εγώ δεν ήμουνα τότε μόνο σε αμιγώς Ρωμά σχολείο. Βλέπει λοιπόν τις σημειώσεις μου και πέφτει το μάτι του σε μια σελίδα που έχει φωτογραφία του Χατζηδάκη, ασπρόμαυρη, Αυτή ήθελα να ακούσει. με το βιογραφικό του από κάτω και δίπλα το Θοδωράκη αντίστοιχα. Γιατί ήταν ένα μάθημα που έκανα στο άλλο σχολείο για τους Έλληνες συνθέτες. Και μου λέει παππού σου, μου κάνει για το Χατζηδάκη. Θέλω να κάνετε και Όχι, τη φωνή. Μου λέει παππού σου, Όχι ρε, του λέω τι παππούς μου. Και πριν το εξηγήσω, και λέει και η γιαγιά σου. Δηλαδή ο Θοδωράκης ήταν η γιαγιά του. Η γιαγιά μου. Εντάξει. Αυτό νομίζω η ιστορία του μεταξύ δεν βάζω καθόλου σάλτσα, ας πούμε, για να γελάσουμε. Είναι ακριβώς έτσι. Όπως το έζησα εγώ και όπως το θυμάμαι. Νομίζω ότι είναι παγκοσμίας εμβέλειας αυτή η ιστορία. Είναι καταπληκτική. Την άλλη ιστορία θέλω να μας πεις. Την έχω πει στον Ξαρχάκο και νομίζω ότι κόπηκε η λαλιά, ας πούμε. Δηλαδή, έκανε να αναπνεύσει κάποια δευτερόλεπτα. Γιατί τους έφερε και στο μυαλό του που τους είχε και σκεφτόταν το Θοδωράκι γιαγιά. Αλλά σε αυτή τη φωτογραφία έμοιαζε και με γιαγιά, γιατί ήταν εξυρισμένος και με τα κατσαρά μαλλιά δίπλα στον ασπρομάλι γυραιό κύριο. Ήταν η γιαγιά και ο παππούς. Ξέρεις ποια ιστορία. Αλλά αυτή ήταν πάντα ο χοντρός και ο ψηλός. Δεν ήταν ποτέ παππούς γιαγιά. Τώρα πια στον κύκλο μας, όταν μιλάνε για Χατζηδάκη, τι θα παίξουμε Χατζηδάκη. Α, παππού σου. Ναι, παππού σου. Τι θα παίξουμε Θοδωράκη. Α, γιαγιά σου. Ναι. Αυτή με τη βυζαντινή μουσική. Καλά, και αυτό είναι την κλασική ιστορία. Αυτό είμαι πολύ πιτσιρικάς, στο πρώτο μουσικό σχολείο, για να μην γίνομαι συγκεκριμένος, που δούλεψα. Και κάναμε τα μεγάλα μουσικά σύνολα. Τότε ήταν μικρό το σχολείο, είχε πρώτη Δευτέρα Γυμνασίου. Πάρα πολλά παιδάκια μέσα. Φοβερά ανομοιογενές στο επίπεδο. Χάος, αλλά προσπαθούσαμε από αυτό το χάος να βγει μια άκρη, ας πούμε. Και θυμάμαι ένα καθηγητή που έκανε από την αρχή, προσπαθούσε να εξηγήσει ότι πρέπει να καταλάβουμε τη διαφορά που έχει η βυζαντινή μουσική από την ευρωπαϊκή και αναφερόταν σαφώς στα μικροδιαστήματα. Και έλεγε λοιπόν ότι έχει καταλάβει κανένας ποια είναι η βασική διαφορά της δικής μας μουσικής από την ευρωπαϊκή. Και ένα παιδάκι σηκώνει στο χέρι του ενθουσιασμένο γιατί το βρήκε. Έλαμπε και το μάτι του, λέει θα πάρω άριστα. Ναι. Λέει στην ευρωπαϊκή μουσική τραγουδάμε κανονικά. Ενώ στη βυζαντινή κάνουμε. Αυτό είναι. Όλα αυτά ανθρωπολογία είναι, παιδιά. Ναι. Είναι η πολιτισμική διαφορά στην καθημερινότητά σου. Αυτός δεν είχε ξανακούσει βυζαντινή μουσική. Σου λέει στη βυζαντινή κάνουν οι άνθρωποι. Ένα ψάλλον, ας πούμε. Δεν τραγουδάνε κανονικά. Βλέπετε και τις λέξεις που χρησιμοποιούν. Ναι. Δεν ξέρω αν μπορούμε να πούμε κάποια ιστορία με Ξαρχάκο, γιατί έχεις τρομερές ιστορίες. Όχι τώρα, τι να πούμε με τον Ξαρχάκο. Κοίταξε, αυτή που μπορώ να πω σίγουρα με τον Ξαρχάκο, αλλά δεν είναι αστεία, είναι ότι μια φορά σηκωθήκαμε και φύγαμε από τη σκηνή. Επειδή ήταν το κοινό, και δεν θα γίνω πιο συγκεκριμένος, ούτε χώρο, ούτε πιο κοινό, και ούτε πια παράσταση, το κοινό η συμπεριφορά του ήταν απαράδεκτη. Και ο Ξαρχάκος έχει αυτό το μέγεθος ώστε να σηκωθεί, να πάρει την ορχήστρα και να φύγει και να κατέβει. Και μακάρι να μπορούσαν αυτό το πράγμα να το κάνουν κι άλλοι. Αλλά νομίζω είναι στο χέρι τους. Ναι. Να λένε ότι εγώ δεν θα παίξω από αυτές τις συνθήκες.
Εγώ ήρθα εδώ και να παίξω και μάλιστα θυμάμαι όχι μόνο το ότι σηκώθηκε. Θυμάμαι και τι είπε στο μικρόφωνο. Εγώ ήδη έπαιζα αρκετά χρόνια μαζί του και τον έβλεπα και λέω: Κοίτα να δεις τώρα θα σηκωθεί να φύγει. Μάλιστα το έλεγα στο διπλανό μου τον κιθαρίστα, του λέω: Κοίταξε τώρα, λέω, θα φύγει. Ήταν πιο καινούριο αυτό. Λέω: Τώρα. Και παίρνει το μικρόφωνο και θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά τι είπε. Ότι η έλλειψη μουσικής παιδείας είναι δεδομένη, αλλά είναι κάτι για το οποίο ευθύνονται άλλοι άνθρωποι και όχι εσείς. Αλλά η έλλειψη σεβασμού είναι ένα ατόπιμα που βαρύνει αποκλειστικά εσάς. Και μίλαγε στο κοινό και λέει: η έλλειψη σεβασμού δεν είναι απέναντι σε μένα. Απέναντι σε αυτούς, λέει. Έχετε, λέει, 9 μουσικούς, ο καθένας από τους οποίους έχει, λέει, μια ιστορία ξεχωριστή. Και δεν τους σέβεστε και ήρθατε εδώ για να μιλάτε και να μην μας ακούτε. Και όχι να μιλάτε, να φωνάζετε. Βέβαια ήταν η μοναδική φορά που συναυλία έχει γίνει αυτό. Σε συναυλία, σε κλειστό χώρο και σηκώθηκε, πήρε την ορχήστρα και έφυγε. Και θυμάμαι ότι μετά του έλεγα στο καμαρίνι, μόλις βγήκαμε και ήμασταν, του λέω: Μαέστρο, λέω, εγώ λέω, σ' αγαπάω κυρίως γι' αυτά. Ναι. Ότι έχει το εκτόπισμα να κάνει αυτό το πράγμα. Δεν το κάνει, δεν ξέρω. Έχετε ξανακούσει να έχει ξαναγίνει? Όχι. Εγώ όχι. Σε πόσες συναυλίες όμως θα έπρεπε να γίνει? Γιατί από κάτω δεν είναι μόνο η έλλειψη σεβασμού. Γίνονται ακρότητες στις συναυλίες. Γίνονται πράγματα απίστευτα. Λιποθυμάει κόσμος. Από την κακή ποιότητα του ποτού που καταναλώνεται, έχουμε λιποθυμίες και υπερβολές που είναι επικίνδυνες για την υγεία. Δηλαδή, ήμαρτον, ας πούμε. Λοιπόν, αυτό ήταν ο Αλέξανδρος Καψκαβάδης. Ο κύριος Αλέξανδρος Καψκαβάδης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Εγώ ευχαριστώ. που ήσασταν. Πέρασε Και θέλω να πω ενώπιον μας. της κάμερας What? ότι. Ενώπιον. Συγγνώμη. Έχω μπερδευτεί από το ενώπιο σε ενώπιο. Ενώπιον. Βλέπω Καλά Λουκίτσι έκανα και Νικολάου. το ναι. Ήταν σαν το ισορρόπησα. Χάρη, για να μην χεστούμε, δεν διορθώνεις τα 2 σίγμα. Ότι εγώ δεν έχω υπάρξει μαθητής στο όργανο, αλλά κάθε συζήτηση κάτι παίρνω. Και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο... Και εγώ παίρνω από σένα. Έτσι είναι. Αυτό να το πιστέψεις, δεν το λέω. Παίρνεις από τους ανθρώπους. Αυτό είναι η διαφορά από τα δημοτικά σχολεία. Στα δημοτικά σχολεία παίρνεις και δίνεις αγάπη. Όχι όμως τέτοιου τύπου πληροφορία. Ναι. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε και τα παιδιά που μας φιλοξένησαν. Θα σε φέρουμε... Τη Μαργαρίτα ήταν καταλυτική η παρουσία της. Θα σε φέρουμε κι άλλη φορά να πεις μόνο ιστορίες που λέγοντες. Καλά. Σκέψου τες καλά. Να είμαστε. Τι να πω, τώρα άμα ξεκινήσουμε θα τελειώσουμε σε ένα τετραήμερο. Το βασικό είναι να σ' αρέσει και εσένα. Άμα σ' αρέσει αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, στοχεύεις. Δηλαδή τώρα εδώ που βρίσκομαι, παρατηρώ, γιατί είναι πολύ ωραίο μετά που περιγράφεις την ιστορία, να χτίσεις το χαρακτήρα αυτού που περιγράφεις για κάποιον που δεν τον ξέρει. Γι' αυτό είναι ωραίες ιστορίες, γιατί θέλει παρατηρητικότητα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Να είστε καλά.